Κύριε Πρόεδρε της Κυβέρνησης, αγαπητοί καλεσμένοι, σας καλησπερίζουμε. Είμαι ο Παναγιώτης Παντελάτος, είμαι Διευθυντής Επικοινωνίας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και είμαστε απόψε εδώ για να μιλήσουμε για την υγεία. Η υγεία που είναι το πιο σημαντικό αγαθό που έχουμε και πολλές φορές το ξεχνάμε αυτό και το εκτιμούμε μόνο όταν είτε εξασθενεί είτε δεν την έχουμε. Και η υγεία είναι κάτι που θα πρέπει να είναι για όλους, η πρόσβαση στην υγεία, θα πρέπει να είναι για όλους ίδια, θα πρέπει όλοι να έχουν πρόσβαση, είτε είναι μικρή, είτε είναι μεγάλη, είτε είναι σε ένα μακρινό μέρος, είτε είναι σε μια μεγάλη πόλη. Η υγεία θα πρέπει να είναι για όλους το ίδιο. Για μας η υγεία δεν είναι μόνο ή δεν σημαίνει μόνο τα μεγάλα νοσοκομεία, οι υποδομές, ο εξοπλισμός ή οτιδήποτε άλλο. Για μας η υγεία σημαίνει κυρίως αυτό που νιώθει ο κάθε ασθενής και θα έπρεπε να νιώθει. Που τι είναι? Είναι το σεβασμό, την αξιοπρέπεια και την ελπίδα. Γι' αυτό είμαστε εδώ και αυτό προσπαθούμε ως Ίδρυμα να συνεισφέρουμε έτσι ώστε το κράτος να μπορεί να προσφέρει τις υπηρεσίες υγείας εκείνες που θα κάνουν καλύτερη τη ζωή όλων μας. Πρόεδρος του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, αλλά και ο κύριος Γιάννης Ζερβάκης, που είναι υπεύθυνος για τις μεγάλες δωρεές στο Ίδρυμα, θα μιλήσουν και θα προσπαθήσουν να σας εξηγήσουν το εύρος της πρωτοβουλίας για την υγεία. Αυτό για το οποίο είμαστε εδώ σήμερα. Να σας πω επίσης ότι στο τέλος της εκδήλωσης, όπως είμαστε εδώ, θα υπάρξει η 17η συνάντηση της Συμβουλευτικής Επιτροπής, της Ειδικής Συμβουλευτικής Επιτροπής για την πρωτοβουλία για την υγεία, που θα γίνει στον χώρο του πύργου της Βιβλιοθήκης, Εθνικής Βιβλιοθήκης, που είναι ακριβώς δίπλα. Όσοι θέλετε, μπορείτε επίσης να την παρακολουθήσετε ζωντανά σε αυτή την οθόνη τη μεγάλη. Και επίσης να σας πω ότι στο διπλανό χώρο, αφού τελειώσει η συμβουλευτική, φαντάζομαι, θα ήταν ωραίο να δείτε κάποια σχέδια και μακέτες του Ρέντσο Πιάνο για τα 3 νοσοκομεία που θα γίνουν στην Κομοτηνή, Θεσσαλονίκη και τη Σπάρτη. Επίσης, για όσους δεν γνωρίζουν αγγλικά, ελπίζω ότι έχετε προμηθευτεί τα ακουστικά για να ακούτε τη μετάφραση. And for those that don't understand Greek, I suppose you already have your headphones for the translation. If you don't have them, please do. There are some in the lobby. Οπότε ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ, Παναγιώτη. Κύριε Πρόεδρε της Κυβέρνησης, κυρίες Υπουργοί, επίσημοι προσκεκλημένοι, μακαριότατε. Ευχαριστούμε πολύ όλους που ήρθατε σήμερα.
Ήθελα να ευχαριστήσω επίσης, είχαμε χθες μία εκδήλωση παρόμοια που συζητήσαμε για όσα κάνει το Ίδρυμα στον χώρο των τεχνών και του πολιτισμού. Και μερικά λόγια τα οποία θα πω σαν αρχικά λόγια, τα είπα και χθες, οπότε όσοι ήταν εκεί, να με συγχωρείτε, θα τα ξανακούσετε λιγάκι. Ήθελα να ευχαριστήσω πολύ το θείο μου, τον Σταύρο Νιάρχο, που είναι και ιδρυτής του Ιδρύματός μας, ο οποίος πέθανε το 1996 και χωρίς αυτόν δεν θα ήμασταν σήμερα εδώ πέρα. Το Ίδρυμα άρχισε να δρά την επομένη και κλείνουμε σχεδόν 25 χρόνια. Σε 2 μήνες αρχίζουμε τον 25ο χρόνο μας. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω και όλους τους συνεργάτες μου στο Ίδρυμα, γιατί χωρίς αυτούς πάλι δεν θα ήμασταν εδώ. Ήθελα να μοιραστώ μερικά πράγματα. Πρώτα, τα νούμερα δεν λένε πολλά πράγματα καμιά φορά από μόνα τους, αλλά δεν παύουν να είναι νούμερα. Είπα λοιπόν ότι είμαστε από το 1996, 25 χρόνια σχεδόν, φέτος αρχίζει ο 25ος χρόνος. Έχουμε κάνει δωρεές ύψους 3 δισεκατομμυρίων δολαρίων ανά τον κόσμο και αυτό έχει σημασία γιατί έχουμε πάει σε 124 χώρες. Η Ελλάδα βέβαια, για ευνόητους λόγους, έχει δεχθεί τα 2 δισεκατομμύρια περίπου από τα 3, οπότε όπως καταλαβαίνετε ο κύριος χώρος δραστηριοτήτων μας ήταν, είναι και παραμένει, όσο μας θέλετε, η Ελλάδα. Για τη φιλοσοφία μας λιγάκι, γιατί έχει μεγάλη σημασία, πιστεύω, να μοιραστούμε και μαζί σας λίγα λόγια για το πώς σκεφτόμαστε. Ήθελα λοιπόν να πω ότι πάντα συμπληρώνουμε, δεν αναπληρώνουμε. Σε όποιον και από τους 4 τομείς δραστηριοποιούμαστε, που είναι η υγεία, η τέχνης και ο πολιτισμός, η παιδεία και η κοινωνική πρόνοια, πάντα προσπαθούμε να συμπληρώνουμε. Οι δωρεοδόχοι μας είναι πάντα συνεργάτες μας και δεν αναπληρώνουμε. Δεν θέλουμε να αναπληρώνουμε, δεν μπορούμε να αναπληρώνουμε και να θέλαμε και να μπορούσαμε δεν θα έπρεπε. Λοιπόν, αυτό είναι ένα αρχικό στάδιο το οποίο πάντα σκεφτόμαστε. Συγχρόνως, πιστεύουμε ότι τις δύσκολες εποχές στις οποίες ζούμε, η έννοια του κράτος πρόνοιας έχει λιγάκι αδυνατήσει με την έννοια ότι μόνο του δεν μπορεί. Και χρειαζόμαστε πλέον, πιστεύουμε, μια κοινωνία πρόνοιας. Κοινωνία πρόνοιας σημαίνει ότι όλοι όσοι μπορούν, όλοι όσοι θέλουν, πρέπει να βοηθήσουν. Για το κοινό καλό βέβαια. Και αυτό είναι ένας μεγάλος όρος για το κοινό καλό. Μιλάμε πολλές φορές για βιωσιμότητα περιβάλλοντος. Δηλαδή βιωσιμότητα ανθρωπότητας. Ξεχνάμε όμως να μιλήσουμε για την βιωσιμότητα της ανθρωπιάς, η οποία έχει αρχίσει και χάνεται και το βλέπουμε καθημερινά. Χωρίς λοιπόν την ανθρωπιά, ούτε το περιβάλλον θα σώσουμε, ούτε την ίδια την ανθρωπότητα. Σε μια λοιπόν κοινωνία πρόνοιας, στην οποία ευελπιστούμε και νομίζω ότι δεν είναι πλέον θέμα επιλογής, αλλά είναι θέμα ανάγκης για όλους μας και όχι μόνο για την Ελλάδα, γενικά ανά τον κόσμο, είναι πάρα πολύ σπουδαίο να υπάρχουν οι συνεργασίες και να υπάρχουν σωστές συνεργασίες με σεβασμό, με σκληρή δουλειά, με διαφάνεια, από όλους τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν, μπορούν και από όπου και αν προέρχονται. Και πάντα με κοινό γνώμονα το κοινό καλό. Και μιλάμε για συνεργασίες ανθρώπων, γιατί πίσω από κάθε θεσμό, πίσω από κάθε οργανισμό υπάρχει ο άνθρωπος. Κοιτάμε λοιπόν πάντα και εμείς να βρούμε τους σωστούς ανθρώπους με τους οποίους να συνεργαστούμε και πάλι με γνώμονα το κοινό καλό. Τέλος, πιστεύουμε και επιδιώκουμε οι συνεργασίες αυτές να έχουν πολλαπλασιαστικά ωφέλη όποτε γίνεται και κοιτάμε πάντα να υπάρχουν και πραγματικά αποτελέσματα. Διότι στα λόγια πολλά γίνονται, στα έργα καμιά φορά πιο λίγα. Λοιπόν, κοιτάμε πάντα το θετικό αντίκτυπο και τα πραγματικά αποτελέσματα. Να πω επίσης ότι εχθές στο ίδιο, σε μια παρόμοια εκδήλωση και πάλι για τις τέχνες και τον πολιτισμό, τράβηξε λιγάκι η παρουσίαση. Δεν μας ενοχλεί, όσοι κουράστηκαν ζητάμε συγγνώμη. Μπορεί να κουράσουμε και σήμερα και το λέω αυτό με πλήρη σεβασμό. Όποιος όχι βαρεθεί με την κακή έννοια, βαρεθεί μπορεί να φύγει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εμείς θα μείνουμε γιατί πιστεύω ότι είναι πολλά πράγματα τα οποία θέλουμε να μοιραστούμε και μαζί σας. Και αυτό που δεν μπορέσαμε να κάνουμε εχθές, επειδή μακρηγόρησε η όλη εκδήλωση, είναι να το ανοίξουμε σε ερωτήσεις.
και εμείς θα είμαστε εδώ να απαντήσουμε όσο μπορούμε και αν μπορούμε σε όποια ερώτηση έχετε, όποιος έχει, μέχρι ό,τι ώρα θέλετε. Μιλάμε λοιπόν για την πρωτοβουλία του Ιδρύματος στην υγεία. Όπως είπε και ο Παναγιώτης, πιστεύουμε ακράδαντα ότι η υγεία είναι ένα αναγκαίο αγαθό. Και από την ίδρυσή μας το 1996 έχουμε δραστηριοποιηθεί στο τομέα αυτό με δωρεές ύψους περίπου 125 εκατομμυρίων σε διάφορες δωρεές. Μιλάμε για το ΕΚΑΒ που πριν από 3 χρόνια, την προμήθεια 143 ασθενοφόρων και συγχρόνως τη συντήρησή τους για 8 χρόνια. Μιλάμε για την προμήθεια και εγκατάσταση 12 γραμμικών επιταχυντών σε 9 δημόσια νοσοκομεία της χώρας, εκ των οποίων τα 2 είναι και στρατιωτικά, για τα οποία σε λίγο θα μας μιλήσει και ο Πάνος ο Βαζέος. Μιλάμε για την, νομίζω, καταπληκτική συνεργασία και το καταπληκτικό έργο το οποίο έχει κάνει η ΜΚΟ Αναγέννηση και Πρόοδος, η οποία κάνει πάρα πολλά έργα, αλλά κυρίως θα μας μιλήσει σε λίγο ο Τάκης, ο Κουλουβάρης, για τις κινητές ιατρικές μονάδες, για τις οποίες είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για το έργο το οποίο κάνουν. Έχουμε αναμορφώσει όλες τις μονάδες εντατικής θεραπείας στη χώρα. Περιλαμβάνει 5 ΜΕΘ παιδών στο Ιπποκράτιο Θεσσαλονίκη, στο Γενικό Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Πατρών, στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Ηρακλείου και στα νοσοκομεία παιδών Παναγίας και Αγαλίας Κυριακού και Αγία Σοφία. Μιλάμε για ανέγερση και πλήρη εξοπλισμό ξενώνων φιλοξενίας συγγενών ασθενών, μην ξεχνάμε ποτέ και τους συγγενείς, σε νοσοκομεία στην Επικράτεια, Αλεξανδρούπολη, Ιωάννινα, Ηράκλειο και μια άλλη σειρά ανακαινήσεων κλινικών και προμήθειες εξοπλισμού. Προτού συνεχίσω και μπω στο τι κάνουμε τώρα, αν μπορεί λίγο Πάνος ο Βαζέος να μας μιλήσει λίγο για τους 12 γραμμικούς επιταχυντές και μετά ο Τάκης να μιλήσει λίγο, που πιστεύω ότι είναι πολύ σπουδαίο, για τις κινητές ιατρικές μονάδες. Πάνω. Καλησπέρα και από μένα. Αντικατάσταση γραμμικών επιταχυντών 12 σε 9 δημόσια νοσοκομεία στη χώρα. Μια πρωτοβουλία του Ιδρύματος, η οποία βασίστηκε στην ίδια φιλοσοφία που υπόθηκε από τον κύριο Δρακόπουλο και από τον Παναγιώτη. Ελεύθερη πρόσβαση σε αξιόπιστες υπηρεσίες υγείας, σε σύγχρονες υπηρεσίες υγείας για όλους. Κατά την υλοποίηση της δωρεάς, συνεργαστήκαμε με τους καθήλυνα αρμόδιους φορείς, τόσο στην Ελλάδα όσο και από το εξωτερικό, την Ελληνική Εταιρεία Ακτινοθεραπευτικής Ογκολογίας, την Ένωση Φυσικών Ιατρικής Ελλάδος, το Johns Hopkins University, το αντίστοιχο τμήμα ακτινοθεραπείας εκεί, όπως και με το Πανεπιστήμιο του Τέξας, MD Anderson. Επισκεφτήκαμε λοιπόν όλα τα νοσοκομεία της χώρας που διέθεταν τμήμα ακτινοθεραπείας, όπου εκεί διαπιστώθηκε ότι το 67% του συνόλου των μηχανημάτων ήταν σε κατάσταση end of life, σε μια κατάσταση όπου δεν μπορούσαν καν να συντηρηθούν. Η δωρεά λοιπόν των 12 γραμμικών επιταχυντών συνέβαλε στην ποιοτική αναβάθμιση των υπηρεσιών υγείας, έδωσε τα εργαλεία στους γιατρούς και στις ομάδες τους να εφαρμόζουν σύγχρονες τεχνικές που εφαρμόζονται στην Ευρώπη και στην Αμερική. Ευχαριστούμε πολύ, Πάνο. Και ο Τάκης, ο Κουλουβάρης. Καλησπέρα και από μένα. Ο ιδρυτής της ΜΚΟ Αναγέννηση και Πρόοδο και συνεργαζόμαστε για πόσα χρόνια? Από το 2014 οι αποστολές, 67. Είναι ένα πρωτοπόρο πρόγραμμα πρωτοβάθμιας φροντίδας. Ξεκίνησε για τα 24 μικρά άγωνα νησιά. Όπως βλέπετε, 67 αποστολές. Σήμερα έχει ξεκινήσει η 68η. Δυστυχώς όλοι οι γιατροί μας και οι νοσηλευτές έχουν κολλήσει στη Σάμμο και περιμένουν από τις 11 η ώρα το πρωί να περάσουν στους φούρνους. Θα έρθει το βράδυ στις 10 η ώρα το πλοίο. Είμαστε χαρούμενοι όλοι. Έχουμε μια ομάδα 80 γιατρών νοσηλευτών. Υπάρχει ένα συνεχές rotation. Οι αποστολές μέχρι το 2019 ήταν μία το μήνα. Από το 2019 καλύπτουμε και άγονες ορεινές περιοχές. Έχουν γίνει 3 το μήνα. Ξεκίνησε ο Φεβρουάριος λοιπόν και είμαστε στους φούρνους. Αλλάζει η ομάδα την Κυριακή, πάνε στις Ράχες Ικαρίας. Στη συνέχεια πάνε στην Κάσο, συνέχεια στη Πάλαια, Ανάφη, Φολέγαδρο. Δεν σταματάνε οι κινητές μονάδες. Υπάρχει μια στενή συνεργασία. Η Ανώνυμη Εταιρεία Μονάδος Υγείας, υπό την αιγίδα του Πανεπιστημίου Αθηνών, υπό την αιγίδα του Υπουργείου Υγείας
και η προηγούμενη ηγεσία και η τωρινή ηγεσία του Υπουργείου Υγείας συνεργάζονται άριστα με εμάς, λύνουν όποια προβλήματα προκύπτουν και αυτό είναι μια καλή συμμαχία. Ξέρουμε αντίπαλός μας είναι η αρρώστια και η προστασία του κάθε πολίτη να έχει σύγχρονη υγεία. Ευχαριστούμε πολύ, Τζάκη. Ίσως να σημειώσουμε ότι όλοι οι γιατροί που συμμετέχουν είναι γιατροί του δημοσίου, δεν είναι ιδιώτες γιατροί. Απλά να είναι ξεκάθαρο σε όλους ότι είναι μια συνεργασία της ΜΚΟ, είναι κάτι που οργανώνει η ΜΚΟ, αλλά συμμετέχουν μόνο γιατροί από το ελληνικό δημόσιο. Από το ελληνικό δημόσιο και πανεπιστημιακή, και δεν σταματάει η περίθαλψη εκεί. Όποιος ασθενής χρειάζεται βοήθεια, τους φέρνουμε εδώ, στο Αττικό, στο νοσοκομείο, στο Λαϊκό. Έχουν αντιμετωπιστεί πάνω από 380 ασθενείς στα τελευταία 6 χρόνια. Αυτό λοιπόν νομίζω δείχνει και είναι ένα πάρα πολύ σπουδαίο παράδειγμα, το οποίο δείχνει τι μπορεί να φέρει μια συνεργασία και όχι μόνο ιδιωτικού και δημοσίου τομέα, αλλά και με τη φιλανθρωπία. Όλοι μαζί και πάλι με το κοινό καλό, όπως είπε και ο Τάκης, ότι αντίπαλος είναι η αρρώστια και τίποτα άλλο. Να πούμε λοιπόν στην πρωτοβουλία για την υγεία. Όπως ξέρετε, οι περισσότεροι, το κτίριο αυτό το οποίο βρισκόμαστε, που ανήκει στο Κέντρο Πολιτισμού, ήταν ένα έργο το οποίο παραμένει μέχρι και σήμερα η μεγαλύτερη μας δωρεά. Στοίχησε περίπου 700 εκατομμύρια ευρώ. Το δώσαμε στην κοινωνία, και λέμε στην κοινωνία, δεν λέμε στο κράτος, γιατί πιστεύουμε ότι το κράτος υπηρετεί την κοινωνία και το έχουμε πει από την αρχή, το έχουμε δώσει στην κοινωνία και δουλεύει πάρα πολύ καλά. Παρόλες όλοι που λέγανε ότι το δίνουμε και στο κράτος και στο δημόσιο, δουλεύει πάρα πολύ καλά και ευχαριστούμε πολύ και την προηγούμενη κυβέρνηση και την τωρινή κυβέρνηση, και δουλεύει το έργο, νομίζω, αυτό το οποίο πάρα πολλοί μιλάνε για public-private partnership, δηλαδή δημόσιο και ιδιωτικό να δουλεύουν μαζί, και κανείς δεν το πιστεύει. Και όμως αυτό το έργο, το οποίο είμαστε εδώ πέρα σήμερα, νομίζω αποτελεί από τα καλύτερα παραδείγματα τι μπορεί να φέρει μια καλή συνεργασία, η οποία και πάλι διαφάνεια, σκληρή δουλειά. Και αυτό το έργο λοιπόν παραδόθηκε στην κοινωνία το Φεβρουάριο του 2017. Το καλοκαίρι λοιπόν του 2017 συζητήσαμε με το Υπουργείο Υγείας τότε μια ιδέα, η οποία οφείλω να πω ότι να ευχαριστήσω τον καθηγητή του Ευαγγελισμού, κύριο Ρούσο. Πού είναι ο κύριος Ρούσος? Εκεί. Διότι από τον κύριο Ρούσο ξεκίνησε όλο αυτό το εγχείρημα, όταν συζητάγαμε να κάνουμε κάτι στον Ευαγγελισμό. Ο Ευαγγελισμός, λοιπόν, όπως ξέρουμε όλοι, σε πάρα πολλά σημεία αποτελεί την αυαρχίδα της δημόσιας υγείας. Το κοιτάξαμε, ξέρουμε όλοι τη σημασία του Ευαγγελισμού και τις ανάγκες που έχει ο Ευαγγελισμός. Από εκεί, λοιπόν, ξεκίνησε η προσπάθειά μας να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, να συνεισφέρουμε στην προσπάθεια του κράτους να προσφέρει τις καλύτερες δυνατόν υπηρεσίες στον τομέα της υγείας. Για να μην μακρηγορώ, γιατί έγινε μεγάλη συζήτηση, αλλά έχει σημασία ότι τον Αύγουστο του 2017 βρεθήκαμε με τους Υπουργούς Υγείας, που νομίζω είναι εδώ πέρα σήμερα, κ. Ξανθός και κ. Πολάκης, και είχαμε μια πολύ επικοδομητική συζήτηση. Και έχει σημασία αυτό, γιατί νομίζω ότι από όπου και αν προερχόμαστε όλοι, πολιτικά, κοινωνικά, οικονομικά, όταν υπάρχει καλή συνεργασία και υπάρχει, νομίζω, αυτή η ανάγκη να καταλάβουμε ότι αυτό το οποίο επήγει είναι το κοινό καλό, γίνονται και θαύματα. Λοιπόν, ναι, και μάλιστα το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος συνεργάστηκε με το ΣΥΡΙΖΑ και βγήκε μια καταπληκτική δουλειά και συνεχίζεται και σήμερα, και είμαστε περήφανοι που όλοι μας και το δημόσιο με όλη την ευρία έννοια δουλεύει με το Ίδρυμα και εμείς με το δημόσιο, χωρίς ατζέντες και με κοινό καλό, όσο περίεργο και μπορεί να ακούγεται αυτό το πράγμα. Και είμαι περήφανος, όχι μόνο και σαν Ίδρυμα, αλλά και σαν Έλληνας πολίτης. Συζητήσαμε λοιπόν τότε και είχαμε μια πολύ ανοιχτή συζήτηση. Αρχίσαμε με τον Ευαγγελισμό και ακούσαμε τις ιδέες των Υπουργών για τις ανάγκες, τις οποίες εγώ πραγματικά δεν ήξερα. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς ξέρετε ότι δεν υπάρχει παιδιατρικό νοσοκομείο στην Ελλάδα εκτός Αθηνών. Εγώ τρέπομαι να το πω, μεγάλωσα εδώ πέρα, ζω βέβαια στην Αμερική, αλλά δεν ήξερα ότι δεν υπάρχει παιδιατρικό εκτός Αθηνών. Ήταν λοιπόν μια εύκολη για μας απάντηση, βέβαια, να κοιτάξουμε πού μπορούμε να κάνουμε παιδιατρικό στη Θεσσαλονίκη.
Η Κομοτηνή για πάρα πολλούς λόγους, όπως επίσης είναι και το παλιότερο νοσοκομείο στη χώρα μας και εθνικής σημασίας και για άλλους λόγους. Και αρχίσαμε να χτίζουμε ένα πρόγραμμα, αυτό την ονομάσαμε Πρωτοβουλία Υγείας, και σε λίγο θα μιλήσουμε για το τι περιλαμβάνει. Αλλά ήθελα να πω ότι αυτό χτίστηκε από κοινού και συνεχίζεται και εξελίσσεται και θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Το Μάρτιο λοιπόν του 2018 έγινε η υπογραφή μνημονίου συνεργασίας. Είναι σπουδαίο βέβαια ότι το πρώτο budget το οποίο μιλάγαμε ήταν στα 200 εκατομμύρια και νομίζω η υπογραφή του μνημονίου μιλάει για 200 με 250 εκατομμύρια. Σήμερα, όπως μιλάμε εδώ, είμαστε στα 420 εκατομμύρια. Αυτό δεν σημαίνει ότι το budget έφυγε τελείως. Σημαίνει ότι το έχουμε συμπεριλάβει πιο πολλά προγράμματα και θα μιλήσουμε για αυτό το πράγμα. Και μετά το Σεπτέμβριο του 2018 κυρώθηκε με νόμο από τη Βουλή των Ελλήνων η Συνθηκική Σύμβαση και βρισκόμαστε σήμερα εδώ πέρα, όπως είπαμε, ένα budget 420 εκατομμυρίων. Αλλά πέρα από τα λεφτά έχει σημασία τα έργα τα οποία περιλαμβάνονται, γιατί πιστεύω ότι είναι μια προσπάθεια από κοινού για μια ολιστική προσπάθεια για να βοηθήσουμε το τομέα της υγείας. Αυτά λοιπόν τα οποία συμπεριλαμβάνονται σε αυτή την πρωτοβουλία είναι ο σχεδιασμός, η κατασκευή και ο εξοπλισμός 3 νοσοκομείων καινούριων. Το ένα είναι το νέο γενικό νοσοκομείο Κομοτηνής, το άλλο είναι στο Φίλιρο, στη Θεσσαλονίκη, το Πανεπιστημιακό Παιδιατρικό Νοσοκομείο και το τρίτο, το οποίο ήρθε αργότερα, είναι το νέο νοσοκομείο στη Σπάρτη. Επίσης, είναι η ενίσχυση του νοσηλευτικού τομέα, γιατί πιστεύουμε πάντα ότι για μια πρωτοβουλία να πετύχει, εκτός από τη συνεργασία, δεν κοιτάμε μόνο για κατασκευαστικές υποδομές. Όλο το ζουμί είναι στους ανθρώπους και πάλι. Είναι στο να βοηθήσουμε με εκπαίδευση τους ανθρώπους οι οποίοι είναι στον τομέα αυτόν. Κοιτάμε λοιπόν για την ενίσχυση του νοσηλευτικού τομέα με προμήθεια εξοπλισμού και εκπαιδευτικά προγράμματα, τόσο στον Ευαγγελισμό όσο και στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστημίου Αθηνών. Προμήθεια και εγκατάσταση εξοπλισμού στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός, στο οποίο από εκεί ξεκινήσαμε, αλλά για διάφορους λόγους που θα αναλύσουμε λίγο αργότερα, νομίζω ότι αξίζει να το συζητήσουμε. Τίποτε δεν είναι τέλειο, αλλά παρόλα αυτά επιστρέψαμε στον Ευαγγελισμό και κάνουμε προμήθεια και εγκατάσταση εξοπλισμού και επίσης έχουμε και ένα καινούριο νέο, το οποίο και αυτό θα το αναφέρουμε για πρώτη φορά σήμερα. Μιλάμε για την προμήθεια νέων εναέριων μέσων για τις διακομιδές του ΕΚΑΒ, το οποίο κάπου έχετε και συμπληρώνει στα 143 ασθενοφόρα και μιλάμε για 2 καινούρια αεροπλάνα και 2 καινούρια ελικόπτερα. Μιλάμε για προμήθεια και εγκατάσταση ειδικού ιατρικού εξοπλισμού, τα λεγόμενα PET, που είναι τομογραφία εκπομπής ποζιτρονίων. Με ρωτήστε τι είναι τα ποζιτρόνια. Χρηματοδότηση της διαμόρφωσης και υλοποίησης εκπαιδευτικών προγραμμάτων που έχει να κάνει με τις λοιμώξεις και με την αντιμετώπιση του τραύματος. Είναι δύο πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ σπουδαία, όχι μόνο και στην Ελλάδα, αλλά και στον κόσμο όλων όσον έχει να κάνει με νοσοκομεία. Σπουδαίο λοιπόν είναι ότι σε αυτή την προσπάθεια, που μιλάμε πάλι για πολύ καλή συνεργασία, με διαφάνεια, με σκληρή δουλειά, με σεβασμό στο χρονοδιάγραμμα για το κοινό καλό, και νομίζω ότι εμείς μάθαμε σαν Ίδρυμα τα καλά αποτελέσματα τα οποία μπορεί να φέρει κάποια τέτοια συνεργασία, όπως έγινε και με το έργο αυτό το οποίο είμαστε σήμερα εδώ. Το Κέντρο Πολιτισμού, το οποίο κράτησε περίπου 8 χρόνια, περάσανε 7 διαφορετικές κυβερνήσεις και δεν φάνηκε πουθενά αυτό. Η συνεργασία ήταν συνέχεια άψογη, τα χρονοδιαγράμματα και οι ομάδες εργασίες πάντα στο στόχο τους και το ίδιο κοιτάμε να έχουμε και τώρα και όλα τα σημάδια είναι ότι τα έχουμε και πιστεύω ότι αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Επίσης έχουμε δουλέψει με πάρα πολλούς συμβούλους.
Μάλιστα, έχουμε 21 εταιρείες συμβούλων, των οποίων οι 13 είναι ελληνικές και συμμετέχουν στο σχεδιασμό των τριών νοσοκομιακών έργων, καθώς επίσης και από νοσοκομεία εκτός Ελλάδος, όπως είναι το John Hopkins, το οποίο έχει έρθει και έχει προσφέρει συμβουλευτικές υπηρεσίες και επίσης, όσον αφορά για το νοσηλευτικό, το οποίο μιλάγαμε πριν, έχουν επισκεφτεί από το νοσηλευτικό και από το Εθνικό Καποδιστριακό και από τον Ευαγγελισμό το John Hopkins, για να δούνε, να μάθουν τι ισχύει σήμερα και τι μπορούμε να κάνουμε και στην Ελλάδα για να καλυτερεύσουμε τον όλο χώρο. Θα μιλήσουμε λιγάκι, θα ήθελα ο Γιάννης, αν μπορεί να μιλήσει λίγο για το ρόλο της Συμβουλευτικής Επιτροπής. Όπως είπε και ο Παναγιώτης, θα έχουμε τη 17η σήμερα Επιτροπή, η οποία θα συνεδριάσει live αφού τελειώσει αυτή η παρουσίαση και η οποία περιλαμβάνει, και αφήνω τον Γιάννη να μας πει λίγο παραπάνω για την Επιτροπή. Ναι. Ευχαριστώ, Ανδρέα. Όλα αυτά που περιέγραψε ο Ανδρέας προφανώς δεν μπορούμε να τα κάνουμε μόνοι μας. Μέσα σε αυτά υπάρχουν οι δωρεοδόχοι οργανισμοί, οι συνεργάτες μας, που είναι τα νοσοκομεία, το ΕΚΑΒ, όλοι αυτοί οι φορείς που ακούσατε πριν, αλλά παράλληλα και το ελληνικό δημόσιο. Το ελληνικό δημόσιο που δίπλα σε εμάς κάθεται και συντονίζουμε το έργο αυτό, το τόσο μεγάλο για εμάς και σύνθετο έργο. Υπάρχει λοιπόν αυτή η ελληνική ειδική συμβουλευτική επιτροπή, όπως την ονομάζουμε, η οποία αποτελείται από εκπροσώπους του Γραφείου του Πρωθυπουργού, του Υπουργείου Υγείας, του Υπουργείου Παιδείας, του Υπουργείου Οικονομικών, του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας, του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών, του ΕΚΑΒ, του Τμήματος Νοσηλευτικής της Σχολής Επιστημών Υγείας του ΕΚΠΑ, καθώς και εκπροσώπους υπευθύνους από τους διάφορους φορείς. Κάθε μήνα συναντιόμαστε, συζητάμε διεξοδικά τα θέματα. Υπάρχουν υποχρεώσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με εμάς και υποχρεώσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με το ελληνικό δημόσιο. Καθόμαστε κάτω σαν μία ομάδα, αναλαμβάνουμε δουλειά και κάθε μήνα γυρίζουμε πίσω και αναφέρουμε ο ένας στον άλλον, όχι μονόπλευρα, ο ένας στον άλλον τι έχει κάνει και βοηθάμε κιόλας ο ένας τον άλλον να επιλύσει τα προβλήματα που έχει, προκειμένου να πάμε παρακάτω. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να δώσω το λόγο στον Μάριο Θεμιστοκλέους, όπου είναι ο συντονιστής της Ειδικής Συμβουλευτικής Επιτροπής από πλευράς του Ελληνικού Δημοσίου, έτσι να μας πει δύο λόγια και πριν προχωρήσουμε παρακάτω. Καλησπέρα και από μένα. Την περιγραφή της σύνθεσης της Επιτροπής την έχει κάνει ήδη ο κύριος Ζερβάκης. Εγώ θα πω πολύ απλά ότι ο ρόλος ο δικός μας είναι να διασφαλίσουμε ότι δεν θα υπάρξει κανένα εμπόδιο που είτε θα είναι τροχοπέδι ή θα καθυστερήσει την υλοποίηση των δωρεών, αλλά ταυτόχρονα έχουμε και ένα ρόλο να εφεύρουμε, να εισάγουμε καινοτομίες, να δούμε μια διαφορετική προοπτική τις δωρεές, το σχεδιασμό τους, ακόμη και την υλοποίησή τους. Είμαι στην ευχάριστη θέση να πω ότι είμαστε σε ένα καλό σημείο. Έχουμε αποκτήσει ένα κοινό βηματισμό και είμαστε πλέον μια ενιαία ομάδα, δεν είναι το δημόσιο και το ίδρυμα, μια ενιαία και πιστεύω δυνατή ομάδα. Παίρνουμε χαρά από τη δημιουργία, είναι μια πολύ ωραία δουλειά γιατί είναι δημιουργική δουλειά. Παίρνουμε χαρά όταν επιτυχάνουμε τους στόχους και είμαστε προσιλωμένοι σε ένα πράγμα, στο να αναβαθμίσουμε τη δημόσια υγεία της Ελλάδας και να αναβαθμίσουμε την ίδια και να βελτιώσουμε την πορεία της χώρας. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί πράγματι αυτά δεν είναι απλά λόγια και είναι δύσκολα στα έργα. Υπάρχει πραγματικά ένα αίσθημα ομάδος, πραγματικής, ενιαίας για το κοινό καλό. Και ευχαριστούμε όλους όσους είναι μέλη. Να μπούμε λίγο στα τρία νοσοκομεία και θα πει και ο Γιάννης λίγα παραπάνω για το κάθε νοσοκομείο, γιατί πιστεύω ότι είναι τρεις μονάδες οι οποίες θα παίξουν πάρα πολύ σπουδαίο ρόλο. Και έχουμε μαζί μας και τον Ρέντζο Πιάνο, τον αρχιτέκτονα, τον οποίο θα τον παρακαλέσω να μιλήσει λίγο από την πλευρά του. Αλλά προς το παρόν, μερικά περιγραφικά στοιχεία. Στη Κομοτηνή μιλάμε για ένα προπολογισμό που αγγίζει τα 105 εκατομμύρια ευρώ. Η ολοκλήρωση θα είναι το πρώτο από τα τρία που θα πραγματοποιηθεί, διότι άρχισε πιο νωρίς. Και η ολοκλήρωση κατασκευής προμηνύεται για τον Ιούνιο του 2024. Το οποίο ακούγεται λιγάκι μακριά, αλλά είναι 4 χρόνια σχεδόν από σήμερα. Και όπως είπα, είναι ένα από τα παλαιότερα νοσοκομεία και της χώρας. Ξεκίνησε το 1937
και έγινε με δωρεά τότε 26 εκατομμυρίων δραχμών του Κωνσταντίνου Σισμάνογλου. Γιάννη, αν θες να πεις μερικές πιο λεπτομέρειες, ναι. Απλώς για τον κόσμο να καταλάβει λίγο Ναι. το νοσοκομείο. Τα κύρια χαρακτηριστικά του νοσοκομείου, αν και μετά θα μας μιλήσει ο Ρέντζο Πιάνο με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Απλά θέλω να αναφέρω τα κύρια χαρακτηριστικά και τον τρόπο που το έχουμε προσεγγίσει. Και πάλι όταν λέω έχουμε, δεν αναφέρομαι σε εμάς, αναφέρομαι από κοινού στο Ελληνικό Δημόσιο και στο Ίδρυμα. Κομοτηνή, 181 κλινικές θέσεις. Μόνο μονόκλινα και δίκλινα, και δεν θα το ξαναπώ, το ίδιο ισχύει και για τα 3 μας νοσοκομεία. Αύξηση συνολικού εμβαδού σε σχέση με το υφιστάμενο κατά 50%. Είναι 17.500 τετραγωνικά το υφιστάμενο νοσοκομείο, θα φτάσει γύρω στα 25.000. Θα είναι ένα πράσινο κτίριο. Πράσινο κτίριο ακριβώς όπως είναι και αυτό εδώ. Θα πάρει και αυτό μια πιστοποίηση όπως έχει και το συγκεκριμένο κτίριο. Θα είναι άρτια εξοπλισμένο μέσα από τη δωρεά. Θα είναι πλήρως ψηφιοποιημένο το περιβάλλον εργασίας, που σημαίνει ότι θα είναι ένα νοσοκομείο paperless, και θα δώσει και τη δυνατότητα στους χρήστες να λειτουργούν βάσει των βέλτιστων πρακτικών. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι το κτίριο από μόνο του δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα αν ο ανθρώπινος παράγοντας δεν το αξιοποιήσει σωστά. Και εδώ είναι η συνεργασία μας με το ελληνικό δημόσιο. Τώρα, πώς φτάσαμε ως εδώ? Για να καθορίσουμε την Κομοτηνή, τι σημαίνει Κομοτηνή, επισκεφθήκαμε συχνά πυκνά το χώρο, όχι μόνο εμείς, μαζί με τους συμβούλους μας, προκειμένου να κατανοήσουμε τι πρέπει να είναι αυτό το καινούργιο νοσοκομείο. Η Κομοτηνή είναι δίπλα στην Αλεξανδρούπολη και δίπλα στην Καβάλα. Είναι 40 λεπτά. Η Αλεξανδρούπολη, πανεπιστημιακό νοσοκομείο. Πολλοί θα πούν ότι κάποιος που μένει στο Παλαιό Φάληρο για να φτάσει στον Ευαγγελισμό μια μέρα με κίνηση θέλει 30 λεπτά. Δεν είναι έτσι όμως στην περιφέρεια. Οι χρόνοι δεν είναι ίδιοι, είναι διαφορετικοί εντελώς. Και ένα νοσοκομείο, ειδικά σε ένα τόσο σημαντικό χώρο, είναι πάντα απαραίτητο. Τι κάναμε όμως? Πήγαμε και καταλάβαμε καλά τι προσφέρει η Αλεξανδρούπολη και τι προσφέρει η Καβάλα. Δεν θέλαμε να υπάρχουν αλλοεπικαλύψεις στα νοσοκομεία. Θέλαμε αυτό το νοσοκομείο να προσφέρει αυτό που πρέπει να προσφέρει και να μην ανταγωνιστεί και τα υπόλοιπα. Έτσι λοιπόν δημιουργείται ένα νοσοκομείο το οποίο οι υπηρεσίες είναι συμπληρωματικές στα άλλα δύο. Θα ήθελα ο κύριος Φαρόπουλος να μας πει δύο λόγια για αυτό το θέμα σε αυτό το σημείο, πριν πάμε στο επόμενο νοσοκομείο. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι στην ομάδα που εργαζόμαστε μαζί με το Ίδρυμα από την πλευρά του Δημοσίου. Συγγνώμη, δεν το ανέφερα, είναι επιστημονικός σύμβουλος στο Υπουργείο Υγείας ο κ. Φαρόπουλος. Εργαστήκαμε πολύ πάνω στο νοσοκομείο της Κομοτηνής, έχοντας βρει το κτηριολογικό πρόγραμμα ήδη καθορισμένο με βάση τις ανάγκες που είχαν διαπιστώσει από το Ίδρυμα. Είναι εντυπωσιακό ότι το νοσοκομείο περιλαμβάνει κλινικές, όπως είπε και ο κύριος Ζερβάκης, συμπληρωματικές. Για μας αποτελεί ένα καινούριο κύτταρο. Είναι ένα νεανικό κύτταρο στο σύστημα των νοσοκομείων της Θράκης και αυτό που νομίζω που θα μπορέσουμε να διαπιστώσουμε είναι ότι είναι ένα νοσοκομείο πολύ ανθρωποκεντρικό. Δηλαδή, το νοσοκομείο έχει τους ασθενείς, έχει τους συγγενείς και τους επισκέπτες, έχει το προσωπικό, όλο το προσωπικό, τους γιατρούς, τους νοσηλευτές, το διοικητικό προσωπικό, έχει προμηθευτές, έχει ερευνητές, είναι ένα πολύ ζωντανό κύτταρο. Και αυτό που είναι εντυπωσιακό στο νοσοκομείο αυτό είναι ότι αναδεικνύει όλους αυτούς τους ανθρώπους. Πρώτα απ' όλα τον ασθενή, δίνοντάς του ένα καταπληκτικό θεραπευτικό περιβάλλον μέσα στη φύση, τον βοηθάει πάρα πολύ στη διαδικασία της νοσηλείας του, δεν κυκλοφορεί πάρα πολύ μέσα στο νοσοκομείο, προστατεύεται πάρα πολύ από τις νοσοκομιακές λοιμώξεις, που είναι μεγάλο πρόβλημα κατά τη διάρκεια της νοσηλείας. Οι συγγενείς και οι επισκέπτες βοηθούνται, έχουν εύκολη πρόσβαση, έχουν μικρά δωμάτια νοσηλείας, μπορούν να καθίσουν δίπλα στον ασθενή τους, έχοντας και κάποιο κρεβατάκι πτυσσόμενο δίπλα του. Το προσωπικό δεν κινείται άσκοπα και άστοχα μέσα στο νοσοκομείο. Είναι πολύ αποτελεσματική η λειτουργία του. Και όλη αυτή η κοινωνία βλέπουμε ότι με
με αντικείμενο αυτό το κτίριο δουλεύει πάρα πολύ αρμονικά. Νομίζω ότι και ο κύριος Ρέντσο Πιάνο θα μπορέσει να μας εξηγήσει λίγο αυτή τη λειτουργία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Να προχωρήσουμε στο Πανεπιστημιακό Παιδιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης, το οποίο είναι και αυτό προϋπολογισμού σχεδόν 150 εκατομμυρίων ευρώ και θα ελπίζουμε να είναι έτοιμο ολοκλήρωση κατασκευής τον Οκτώβριο του 2024. Είναι το πρώτο, όπως είπα πριν, παιδιατρικό νοσοκομείο στη Βόρεια Ελλάδα και όχι μόνο και στη Βόρεια Ελλάδα, εκτός Αθηνών. Θες, Γιάννη, να πεις λίγα λόγια? Ναι. Όπως βλέπετε, 204 οι κλίνες, από εκεί και πέρα όλα τα χαρακτηριστικά είναι ίδια. Το ίδιο ακριβώς θα δείτε και στη Σπάρτη. Τα 3 νοσοκομεία μοιράζονται κοινές αρχές. Άρα δεν χρειάζεται να το επαναλάβω. Όμως, αξίζει εδώ να σημειώσουμε το πώς προσεγγίσαμε τη δημιουργία ενός νέου νοσοκομείου. Γιατί σε αυτή την περίπτωση δεν μιλάμε για αντικατάσταση. Δεν έρχεται ένα καινούριο κτίριο να αντικαταστήσει ένα παλιό, αλλά δημιουργείται ένα καινούριο κύτταρο. Και εκεί λοιπόν έπρεπε να καταλάβουμε καλά, σε συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας και τους συμβούλους μας, τι συμβαίνει στη Βόρειο Ελλάδα, ποιες είναι οι ανάγκες. Και καταγράψαμε όλες τις ανάγκες, πήραμε στατιστικά στοιχεία από όλα τα περιστατικά που κατεβαίνουν στην Αθήνα, τα περιστατικά που αντιμετωπίζουν σήμερα οι κλινικές στη Θεσσαλονίκη. Γιατί σήμερα, ναι, δεν υπάρχει παιδιατρικό νοσοκομείο, αλλά υπάρχουν παιδιατρικές κλινικές οι οποίες υποστηρίζουν τα παιδιά. Άρα καταγράψαμε όλα αυτά και βγάλαμε ένα πλάνο. Το πλάνο λέει το εξής, ότι στο καινούριο νοσοκομείο θα πάνε όλα τα χειρουργικά περιστατικά. Είναι ένα τριτοβάθμιο νοσοκομείο, το οποίο θα καλύπτει τα πάντα και το κτίριο σχεδιάζεται έτσι ώστε να καλύπτει όλες τις υπηρεσίες, όλες τις νοσηλευτικές υπηρεσίες, ακόμα και αν αυτές δεν χρειάζονται σήμερα. Ταυτόχρονα, δεδομένου ότι το κτίριο βρίσκεται στο Φίλιρο, λίγο έξω από την πόλη, πρέπει να μείνει μες στην πόλη κάποιες υπηρεσίες οι οποίες να καλύψουν την πρωτοβάθμια περίθαλψη. Να μπορούν οι μικροί ασθενείς, αν ένα παιδί χτυπήσει, να μην χρειάζεται να μεταφερθεί στο νοσοκομείο απευθείας, στο γενικό νοσοκομείο. Άρα λοιπόν υπάρχει ένας συνδυασμός κλινικών που παραμένουν στην πόλη μέσα της Θεσσαλονίκης και τα υπόλοιπα καλύπτονται από το νέο νοσοκομείο. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι αυτό ακολουθεί κατά 3 μήνες στην Κομοτηνή. Είμαστε 3 μήνες πίσω από την Κομοτηνή και θα είμαστε σε θέση να το κυρώσουμε με νόμο το Μάιο του 2020 και να μπούμε σε φάση υλοποίησης. Για να μπούμε και στο τρίτο νοσοκομείο, και πρωτού μπούμε στο τρίτο, να πω επίσης ότι στη φιλοσοφία και στο πνεύμα της συνεργασίας είναι ότι από πέρσι αρχίσαμε κάθε 6 μήνες να πηγαίνει μια ομάδα δικιά μας σε συνεργασία με τους Δήμους, όσον αφορά και στη Κομοτηνή και στη Θεσσαλονίκη και στη Σπάρτη, και διοργανώνουμε για την ημέρα συναντήσεις και παρουσιάσεις και διάλογο με τις κοινότητες για να ξέρουν όλοι το πού βρισκόμαστε, τι φτιάχνουμε και πώς θα επιδράσει τα νοσοκομεία αυτά στη ζωή τους. Για το νοσοκομείο Σπάρτης, το οποίο είναι και το τελευταίο, θα είναι έτοιμο το Φεβρουάριο του 2025. Μιλάμε για ένα μπάτζετ περίπου 90 εκατομμυρίων. Σπάρτη, Λακωνία είναι και ο τόπος καταγωγής του ιδρυτή μας και είναι το δεύτερο παλαιότερο νοσοκομείο της χώρας. Χτίστηκε το 1939 και εδώ είναι, νομίζω, αξιοσημείωτο ότι κατασκευάστηκε με δωρεά του Ιωάννη και της Εκατερίνης Γρηγορίου, που ήταν Λάκωνες ευεργέτες. Και αξίζει να σημειωθεί ότι όσο θα κατασκευάζεται το καινούριο, θα συνεχίσει να λειτουργεί και το παλιό, οπότε δεν θα υπάρξει καμία διακοπή. Έχουμε τίποτα ειδικό για το νοσοκομείο αυτό? Νομίζω όχι, ίδια λογική προσέγγιση και εδώ καταγράψαμε τις ανάγκες περιοχής, τα γύρω νοσοκομεία τι προσφέρουν, ώστε και εκείνο να είναι συμπληρωματικό στα υπόλοιπα. Λοιπόν, αυτό το οποίο θα μπορούσαμε να κάνουμε τώρα είναι, θα ζητήσω από τον Ρέντζο Πιάνο να μας κάνει μια σύντομη παρουσίαση από τη δικιά του φιλοσοφία των 3 νοσοκομείων και μετά, άμα θέλετε, πρωτού συνεχίσουμε, να το ανοίξουμε για ό,τι τυχόν ερωτήσεις μπορεί να έχετε. Απλώς να πω ότι ο κύριος Ρέντζο Πιάνο, το είπα και χθες, είναι φίλος, είναι πραγματικός φιλέλληνας και είναι πραγματικός άνθρωπος, παραπάνω από καταπληκτικός αρχιτέκτονας. Και πάντα, όταν τον έχουμε πάρει τηλέφωνο να βοηθήσει, πάντα είναι έτοιμος να έρθει στην Ελλάδα και να βοηθήσει. Θα μας βοηθήσει επίσης και με το
Αρχαιολογικό Μουσείο Σπάρτης, με τον εκθεσιακό χώρο εδώ απέναντι με τους δεσμότες, πάντα έτοιμος να βοηθήσει, πραγματικά σπουδαίος άνθρωπος. Ρέντζο, the floor is yours. Thank you. Thank you, Andreas. Practically the only problem I have is that I'm not Greek, but I'm learning. I'm learning. Yes, you are. Now, I will try to make short a long story, because it's a long story. And I'm talking on behalf of a group of people. We are working on this job, we are about 50 people, even more than 50 people. Nothing happening on this planet alone, you know. Everything is a result of collaboration. So we have a fantastic group of people from doctor, medical specialists, and architects, engineers. So I will try to make short. Anyway, let's start from here. You can see where we are. We are working in the same time on 3 hospitals. The one in Komotini, northeast of Greece, you know where we are there, is a general hospital. The other one is in Saloniki, in the north of the country. This is a pediatric hospital. And the third one is in the south of Greece, in Sparti, and this is again a general hospital. Can we go to the next? This is the section of us. I will go fast, but anyway, this is the section of Komotini. Actually, the level of the ground now is the bottom one, you see there, and so we are lifting up everything because we have a risk of floods there. Here, the land is flat. And you can see in this sketch already that the building is made, the concept is that we have 3 levels, 3 layers. The ground floor, that is here is being elevated. Then we have a lower floor that I don't call underground because it's not underground, as you can see. Actually, we lift the ground to be able to see out, because we don't want to make underground part of the hospital. And then we have the walls up there, flying above. Can we go to the next? And this is the same section of Saloniki Hospital. Again, you can see, you have a portion that is ground floor, and then we have something that is happening below that level. But in Saloniki, we don't have to lift anything. We have already the hill. So. And the walls up there. This is the walls on 2 levels. In Komotini, it is 1 level. Next one, please. And this is the same section on Sparti. So you can see the same concept. We have part of the hospital that is on the ground, and part is below the ground, but it's not, as you can see, you see out. Next one. This is the section of Saloniki, just to make clear. On the ground floor, we put all the functions that are more public. They are connecting to the city, to the town. This is where we have the reception, this is where outpatients, education, because all those 3 hospitals have a connection with education. So this is almost like the surface of contact between the hospital and the community. And then below, but not below ground, on the lower level, we have what we call the machine. And the machine is connecting everything. This is where we have operating theater, this is where we have intensive care, we have emergency, and we have imaging. We have all those functions that connect as a machine of the hospital, but they are not underground again. I will show you that. And then above that, on Saloniki, we have 2 levels. On Komotini, we have 1 level. And in Sparta, we have 2 levels again. This is where we have the wards. And the wards are actually floating in the trees. I mean, it's especially true in Komotini.
I will show you. In Komotini, we're actually planting more than 1,000 trees. What happens is that, in reality, because of the level of those buildings, when you are in the walls, outside the window, you have nature, you have the trees. This is very important. Of course, in an hospital, number one is the medical excellence for sure. But also we need a human excellence, environmental excellence. And, having out of your window, when you are in the world, having trees are a metaphor of a transformation in nature. And that is also true for medical care. Let's move on to the next image. This is showing one, I think this is in Saloniki, but this is basically the concept is the same. We have one very simple ambition, to make best hospital in this big country that is called Europe. And, making those hospitals in Greece make a lot of sense. And you understand why? Because Greece is a place where you know the importance of the kalos. Yes, you know the importance of the human quality. And this is part of the study. Of course, we have to start from medical excellence, for sure. But thanks God, excellence is contagious. Thanks God, many good things are contagious, not just the bad things. We have also good things that are contagious. And, so medical excellence must be followed by human excellence, by environmental excellence, and light. I showed this picture, we have 1,000 pictures, but because the idea is that the ground level, especially ground level, you have to feel that light. We're in Saloniki, and because of the hill in Saloniki, we are looking south. So you see that you have that sense of infinite. Next one, please. I don't want to look romantic. Well, yes, I'm a bit romantic, but the reason I'm talking about that, because I know that all those things come together. This is a room. Well, luminosity, I was talking about luminosity. And I was also talking about the fact that outside the window, we have trees, always. We have trees in Sparti, because in Sparti, we are above Sparti, we are already in the forest. There is already kind of forest. We plant trees as well. In Saloniki, the same thing. In Komotini, we don't have trees. We're in the middle of the land, very close to Meleti. Meleti is a little village, not far from Komotini. And there we plant trees. But out of the window, we will have trees. And of course, trees will change because they will be deciduous trees. So in the summer, they will be full of leaves. In the winter, will be less present. Next one, please. This is showing an operating theater. All the operating theater will have a view outside. I said before, they are in the lower level of the hospitals, but they are not in the blind, they are not in the dark. They are, by example, this is a picture of the operating theater in Komotini, and you have a view out all the time. Next one. Well, I don't want to take too much of time because we have a conversation and that's more essential. But this is actually Saloniki. This is Saloniki, and you see the two levels, you see the trees. This is the ground floor. It's very important that on the ground floor you have this kind of a sense of transparency and connection with the city. I said before, it's for outpatient, it's for reception, for education, for everything that they connect to the community. And that is very important. Actually, here in Saloniki, we are not far from Filiro. Filiro is a small village there. And the connection between those little villages, Meleti in Komotini, Filiro in Saloniki, will be essential. Essential because, of course, there's a lot of connection, especially when you have to leave, you can leave the hospital to get low care in the village close by. So this picture is just showing that. Next one.
Well, this is actually, I think this is in, this is Comatini. This is Comatini. I'm sure this because the sense of transparency, the sense of openness and accessibility is part of that. Of course, hospitals are not playground, but it's very important beside and essentially to the excellence of medical care. It's essential to create a sense of human well-being and the human connection. And one of those things is working on light. And now it's dark here, but we have done this building. And when you come in the day in this building, you see what working on light means. Light. Light is one of the most essential material in architecture. It's about the poetry of light. It's about the colors of the light. And that's the reason why I'm showing this. Next one. There's something I want to say about those hospitals. I said it's a great ambition. It's not a mad ambition. It's a possible ambition. But we want to be the best, and we want to make a hospital that put together excellence, medical, human, and environmental excellence. You see this picture is showing the roof of this. This is Comatini. Actually, we have the same thing on all the three hospitals. The roof is made of a solar panel to capture the sun, the energy of the sun. And this is what we have to do. We are working on this point, and we are aiming to be carbon-free. Being carbon-free means that we don't need the power. Of course, we need power for security, but we are trying to make zero emission. Zero emission means that we don't need to produce power. That's what we are aiming. We are not yet there, I know, but we are working on that. And this is very important because those panels up there make two jobs. One, they capture energy from the sun, and the other one create a better condition underneath, of course, because the solar radiation don't eat up the building, so we save energy on the air conditioning. I'm talking about that because, as usual, in the humanistic world, that is the one of medicine, you have to combine those excellence. You have to be perfect in terms of the medical science, but also we have to belong to the future of building. And making in Greece those three little hospitals, well, little, they are not that little, but those three hospitals, to become the living proof that you can make carbon-free building, doing this job. I think this is a great thing. I don't want to take more time than that. This is just what we have done. Here we have a model of those things. We have a lot of work done. But before you go, maybe since you're also here, to open it up for any questions for us and for you, so if you can wait. So, η ιδέα είναι ότι αφού μιλάμε για τα νοσοκομεία, αν έχει κανείς καμιά ερώτηση που θέλει να κάνει, είτε σε εμάς σαν Ίδρυμα, είτε προς την κυβέρνηση, προς το δημόσιο, είτε στον κύριο Ρέντζο Πιάνο, ανοιχτό για άμα έχει κανείς καμιά ερώτηση. Και να συμπληρώσω και εγώ, είναι σημαντικό για εμάς, αν και αυτά τα νοσοκομεία δεν είναι στην Αθήνα και σήμερα είμαστε στην Αθήνα, να ακούσουμε αν αυτά που ακούσατε σας ικανοποιούν, τι θα θέλατε εσείς από ένα νοσοκομείο. Είναι πολύ γενικές ερωτήσεις, αλλά είμαστε εδώ για να το συζητήσουμε. Τώρα είναι η ώρα να μιλήσουμε. Σε 5 χρόνια θα τα δούμε αυτά να λειτουργούν. Πάμε στο νούμερο 8. Το καθιστεί καλύτερα. Εντάξει, καθιστεί. Ναι, γιατί δεν έχω συνηθίσει να μιλάω στο κοινό και μου είναι λίγο δύσκολο. Καταρχήν, με ευχαρίστησε πάρα πολύ που δώσατε έμφαση στο νοσηλευτικό προσωπικό. Εγώ έχω εμπειρία από νοσηλεία στο εξωτερικό και έχω δει ότι το νοσηλευτικό προσωπικό πραγματικά κάνει πολλή δουλειά
και κάνει καμιά φορά πιο πολλή δουλειά από ό,τι κάνουν οι γιατροί. Η ερώτησή μου λοιπόν είναι, αυτό το νοσηλευτικό προσωπικό που εσείς δίνετε τόσο έμφαση, είναι γνωστό ότι σπάσει ότι εδώ υποφέρουμε από το νοσηλευτικό προσωπικό. Οι νοσοκόμοι βέβαια στο εξωτερικό εκπαιδεύονται, πάνε πανεπιστήμιο κλπ. Εσείς αυτό το νοσηλευτικό προσωπικό του, στο οποίο εσείς δίνετε τόσο έμφαση, πώς θα πετύχετε την ποιότητά του? Λοιπόν, αυτό νομίζω είναι μία... Πρώτα, τα προβλήματα στο νοσηλευτικό είναι παγκόσμια. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Ναι, εντάξει, εγώ την Ελλάδα ξέρω και γι' αυτό ρωτάω. Σωστά. Και ένας από τους λόγους είναι για την Ελλάδα αναφερόμαστε. ότι δεν πληρώνονται καλά, όσο καλά θα έπρεπε. Αυτό είναι άλλο. Αυτό θέλουμε άλλου είδους συζήτηση. Η δουλειά μας, εμάς, δεν είμαστε το κράτος. Όπως είπα, δεν αναπληρώνουμε, συμπληρώνουμε. Εμείς απλώς βοηθάμε να συμπληρώσουμε στο να πάρουν καλύτερη εκπαίδευση, να ανοίξουν οι ορίζοντες, να δουν τι γίνεται και στο εξωτερικό, ποια είναι τα τελευταία μοντέλα, να τα φέρουμε όσο αρμόζουν στην Ελλάδα, να τους βοηθήσουμε και να εκπαιδευτούν και με εξοπλισμούς, ώστε να μπορέσουν να γίνουν καλύτεροι. Από εκεί και πέρα, αυτό εντάσσεται στο Υπουργείο Υγείας και στη συλλογική προσπάθεια με τα καινούργια νοσοκομεία, με τις καινούργιες εκπαιδεύσεις, να υπάρχει και ένα καλύτερο νοσηλευτικό. Ως εκεί φτάνουμε εμείς. Οπότε εσείς προσφέρετε, ας πούμε, μια καλή εκπαίδευση. Μια καλή εκπαίδευση. Το λέτε σαν να είναι ένα πολύ καλό μπιφτέκι. Όχι, δεν είναι ένα καλό μπιφτέκι. Η εκπαίδευση προσφέρουμε παραπάνω εκπαίδευση. Εντάξει. Προσφέρουμε τις υποδομές και όλο αυτό υπάρχει και το πολλαπλασιαστικό που μιλάω πάντα. Το ένα φέρνει το άλλο. Αυτό που μίλησε και ο Ρέντζο πριν, ότι το excellence είναι ότι αναμεταδίδεται. Λοιπόν, δεν μπορούμε να πάμε από εδώ εκεί. Το θέμα είναι σιγά-σιγά να χτίζουμε. Εννοείται. Και όλοι μαζί. Εντάξει, δεν γίνονται θαύματα από τη μια μέρα στην άλλη. Γίνονται. Γίνονται. Okay. Ζείτε μέσα σε ένα θαύμα. Συμφωνώ απόλυτα. Και κάτω από σε δύσκολα χρόνια. Πολύ δύσκολα χρόνια. Η συνεργασία ήταν ένα θαύμα, νομίζω. Λοιπόν, ένα δεύτερο ερώτημα που έχω εγώ. Εσείς προσφέρετε σε αυτή τη χώρα που έχει πάθει πάρα πολλά, κατά τη γνώμη μου, τα τελευταία 10 χρόνια, καταπληκτικά μηχανήματα, τελευταίας τεχνολογίας. Αυτά θέλουν ανθρώπους που έχουν εκπαίδευση, θέλουν συνεχή συντήρηση. Όταν εγώ περνάω έξω από το Γεννηματά, εκεί στη Μεσογείο, και βλέπω μονάδες κινητής μαστογραφίας που το καλοκαίρι λιώνουν από τον ήλιο. Η ερώτηση που είναι? Η ερώτηση που είναι ότι θα ήθελα πολύ να δω αυτά τα μηχανήματα λοιπόν, να μην έχουν την ίδια τύχη. Φαντάζομαι όμως ότι εσείς είστε πολύ έξυπνο ίδρυμα και ότι θα φροντίσετε να έχουν πολύ καλύτερη τύχη. Λοιπόν, απλώς να πω... Δηλαδή κλαίει η μοίρα μου όταν τις βλέπω αυτές. Ωραία, να μην κλαίει ή να κλαίει λιγότερο. Όπως αυτές, ναι. Λοιπόν, το θέμα είναι, και θα ζητήσω τον Πάνο να πει δύο πολύ γρήγορα, να σας πω για τους γραμμικούς επιταχυντές. Ναι. Που, όπως είπαμε, δώσαμε 9 σε δημόσια νοσοκομεία και 2 στα στρατιωτικά. Έχει σημασία, σε 2 λόγια, γιατί να μην μακρηγορούμε, την προεργασία που έγινε για να διαλέξουμε το που θα πάνε, την προεργασία που έγινε στο κάθε νοσοκομείο και σαν υποδομή και σαν προσωπικό να το χειριστεί. Και πάλι, δεν ζούμε σε ένα Marvel εδώ πέρα, αλλά υπάρχουν προσπάθειες που μπορούν για να γίνει καλύτερη εγκατάσταση. Πάνω θα πεις ένα πολύ γρήγορο για τους γραμμικούς επιταχυντές, γιατί έχει σημασία η διαδικασία. Όπως επίσης να συμπληρώσουμε ότι και στη δωρεά των γραμμικών επιταχυντών, αλλά και στη δωρεά των ασθενοφόρων, η συντήρηση ήταν μέσα. Είναι ολοκληρωμένες δωρεές. Σε αυτό που είπε ο κύριος Δρακόπουλος, υπάρχει δουλειά από πίσω, υπάρχει μελέτη, όχι μόνο από εμάς, από συμβούλους, τόσο από την Ελλάδα όσο και από το εξωτερικό. Είναι σχεδιασμένες αυτές οι δωρεές. Και από τα νοσοκομεία και στους χώρους στους οποίους δέχονται, κάνουμε ό,τι μπορούμε για να είναι έτοιμοι οι χώροι αυτοί. Και όταν λέω χώροι, δεν είναι μόνο σαν υποδομή, και σαν προσωπικό υφιστάμενο, το οποίο και υπάρχει ή καινούριο, για να υποδεχθεί και να λειτουργήσει κατά το δυνατόν καλύτερο. Λοιπόν, είναι σωστό αυτό το ερώτημα και γίνεται σταδιακά. Και τέλος θέλω να πω... Τρίτη ερώτηση. Όχι. Επειδή τίποτα δεν θεωρώ δεδομένο σε αυτή τη ζωή, ένα ευχαριστώ για ό,τι έχετε κάνει για τη χώρα μου. Ευχαριστούμε κι εμείς. Ευχαριστούμε. Και το οποίο το αισθανθήκαμε στα πολύ δύσκολα χρόνια.
Ευχαριστούμε. Άλλη ερώτηση. Κύριος Πολάκης. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Υπουργέ, σεβασμιότατε, καλησπέρα. Νιώθω την ανάγκη να μιλήσω για δύο λόγους. Πρώτον, μπράβο και συγχαρητήρια που συνεχίζετε και με τους ρυθμούς αυτούς. Και πραγματικά ήταν μια ιδέα δικιά μου και του Αντρέα ότι αντί να ξαναφτιάξει τον Ευαγγελισμό με 200 εκατομμύρια από τα πατώματα μέχρι απάνω, να ρίξετε αυτά τα χρήματα που από ό,τι βλέπω μεγαλώνουν στο να φτιαχτούν αυτές οι υποδομές συμπληρωματικά σε πράγματα τα οποία είχαν ξεκινήσει τα προηγούμενα χρόνια. Πρώτον, να μην φοβάστε, κυρία μου, ότι δεν θα λειτουργήσουν. Οι γραμμικοί επιταχυτές προσλήφθηκε όλο το απαραίτητο προσωπικό και λειτουργούν σήμερα. Και οι γραμμικοί επιταχυτές από την δωρεά του Ιδρύματος Νιάρχου και αυτοί που μπήκαν μέσω ΕΣΠΑ ή μέσω Εθνικού Πουδουέ που βάλαμε τα προηγούμενα χρόνια. Και έχει υπάρξει και ολόκληρος προγραμματισμός γι' αυτά. Εγώ θέλω να κάνω δύο ερωτήσεις, οι οποίες είναι σημαντικές. Και στο μνημόνιο που υπογράψαμε και στην κύρωση της σύμβασης και στις πρώτες εκτελεστικές συμβάσεις που υπογράφτηκαν μετά, είδα κάτι να λείπει εδώ. Και δεν μ' αρέσει που λείπει και το λέω έτσι. Δηλαδή, 4 μηχανήματα εκπομπής ποζιτρονίων, 4 ΠΕΤ, θα μπουν σε 4 πανεπιστημιακά της χώρας. Μαζί με αυτά, είχαμε κυρώσει τη σύμβαση ότι θα έμπαιναν και 4 κυκλοτρόνια. Δηλαδή, μηχανήματα παραγωγής ραδιοφαρμάκων. Και αυτό απευθύνεται και στην τωρινή πολιτική ηγεσία. Ήδη 2 μηχανήματα, το ένα τοποθετείται στο Γενικό Ογκολογικό Αγίων Αναργύρων. Από τη χρηματοδότηση της Περιφέρειας Αττικής σε Πειραιώς Ναζιδούρου ξεφορτώθηκε πριν από μια εβδομάδα. Και έρχεται και το επόμενο στο νοσοκομείο Μεταξά. Η λογική που είχαμε πει στο Ίδρυμα να συμβάλλει στα υπόλοιπα είναι ότι εδώ και 7-8 χρόνια και 10 χρόνια πληρώνουμε πανάκριβα το ραδιοφάρμακο διότι έχουμε μονοπόλιο. Ο οποίος μας το έδινε και το δίνει μέχρι πριν λίγο καιρό 700 ή 800 ευρώ τη δόση, όταν οι Ιταλοί και οι άλλοι το αγοράζουν 150 και 100 ευρώ και 180 ευρώ. Μόλις μπήκαν τα κυκλοτρόνια, έριξε την τιμή. Έμαθα ότι πήρατε μία επιστολή, η οποία λέει ότι δεν μας συμφέρει πλέον, γιατί έπεσε η τιμή στα 450 ευρώ από ό,τι έμαθα με τη διαπραγμάτευση που ξεκίνησε επί την ημερό μας και ολοκληρώθηκε τώρα από τον ΕΟΠΗ, ότι δεν θα μπουν τα κυκλοτρόνια. Λοιπόν, θερμή παράκληση να μπουν τα κυκλοτρόνια. Εάν δεν μπουν ή μπουν μόνο τα 2 από την περιφέρεια, τότε σε λίγο καιρό, όντας μονοπόλιο, θα ξαναακριβύνει την τιμή και θα πληρώνουμε τζάμπα κερατιάτικα όπως κάναμε μια δεκαετία. Αυτή είναι η μία ερώτηση. Και το κάτι άλλο, πάλι σε μια απάντηση, χαίρομαι πάρα πολύ που το πρόγραμμα το ETLS και με τη δικιά σας χρηματοδότηση, αλλά εδώ θέλω να πω κάτι και στην ηγεσία του Υπουργείου Υγείας, που είναι ένα εξαιρετικό πρόγραμμα, που εκπαιδεύει, που θα το κάνουν όλοι οι απόφοιτοι της ιατρικής που το θέλουν τώρα και θα μπορούν να αντιμετωπίσουν ένα τραύμα εκεί που θα κάνουν αγροτικό ή στην αρχή της ειδικότητας, ότι μετά τη λήξη αυτού είχαμε δεσμευτεί ότι θα το αναλάβει τη συνέχιση μέσα από χρηματοδότηση το Υπουργείο Υγείας, από το αποθεματικό του Υπουργείου Υγείας, 12 εκατομμύρια τουλάχιστον είναι κάθε χρόνο το αποθεματικό του, μπορούν 1-2 εκατομμύρια να διατίθενται για τη συνέχιση της εκπαίδευσης στους φοιτητές ιατρικής στους αποφύτους αυτό το πράγμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ερώτηση ή απάντηση. Ναι, να το βαστίξω λιγάκι για τα ΠΕΤ. Να πεις, Γιάννη, για τα ΠΕΤ. Και πάλι, να πούμε, εμείς δεν είμαστε ειδικοί. Γινόμαστε ειδικοί γιατί μαθαίνουμε. Αλλά το πιο σπουδαίο είναι ότι συνεργαζόμαστε και ακούμε. Και τα πράγματα αλλάζουν. Και δεν είμαστε τέλειοι. Λοιπόν, έχοντας πει αυτά, δεν ξέρω την ακριβής απάντηση για το πρώτο. Αφήνω τον Γιάννη που έχει ασχοληθεί πιο πολύ να απαντήσει. Και για το δεύτερο δεν νομίζω ήταν ερώτηση. Όχι, τοποθέτηση. Εντάξει. Υπενθεί, εντάξει. Συνεχίζουν. Τα έχουμε, είναι ήδη δρομολογημένα. Για το πρώτο, λοιπόν, Γιάννη. Λοιπόν, ισχύει ότι λάβαμε αυτή την επιστολή, η οποία λέει ότι μειώθηκε όντως το κόστος. Μαζί συζητούσαμε ότι ο λόγος που ξεκινήσαμε αυτή τη δωρεά ήταν τα 700 ευρώ. Πλέον δεν είναι 450, είναι 350 ευρώ η δόση του φαρμάκου. Ξέρουμε πολύ καλά, το είχαμε συζητήσει εκτενώς, ότι είναι δύσκολη στελέχωση. Δεν ήταν αυτό το πρόβλημα όμως. Όλα βρέθηκαν, όλα ήταν εκεί. Θα σας δώσω το λόγο, Μάρια. Όλα βρέθηκαν, όλα ήταν εκεί. Όμως η δραστική μείωση στο 3,50 που είναι σήμερα, δεν μπορεί κανείς να προβλέψει το μέλλον. Αν θα ξανανεύει η τιμή του ραδιοφαρμάκου επειδή ακυρώσαμε εμείς τη δωρεά. Αλλά σήμερα είναι 3,50 και ξέρουμε όλοι μας, τουλάχιστον όσοι έχουμε ασχοληθεί και εγώ τώρα το τελευταίο διάστημα, ότι αυτή είναι μια πολύ καλή τιμή και όχι μακριά από την τιμή
που το ελληνικό δημόσιο θα πετύχει. Οι τιμές 200 ευρώ και 150 που πετυχαίνουν στο εξωτερικό είναι γιατί έχουν μεγαλύτερες μονάδες ραδιοφαρμάκου και μεγαλύτερες ποσότητες. Με αυτό εμείς σαν λογική και παίρνοντας και την εισήγηση από το Υπουργείο Υγείας, συμφωνήσαμε στο να εξαιρεθούν τα κύκλωτρα από τη συγκεκριμένη δωρεά. Τώρα, αν στο μέλλον ξαναγίνουν 700, δεν λέω ότι εμείς θα μπούμε να βοηθήσουμε, αλλά πιστεύω ότι κάποιος θα αντιδράσει. Θα μπει ένα άλλο ίδρυμα και θα βοηθήσει. Πιστεύω ότι κάποιος θα αντιδράσει. Να πούμε και κάτι άλλο, ότι ειδικά και στον χώρο της υγείας, όπως ξέρουμε όλοι, τα πράγματα αλλάζουν. Ένα από τα πιο μεγάλα προβλήματα αυτή τη στιγμή είναι στα νοσοκομεία, που αλλάζει όλη η έννοια του νοσοκομείου, που πλέον θα είναι ένας μεγάλος θάλαμος εντατικής. Λοιπόν, πολλά αλλάζουν και κανείς δεν μπορεί σήμερα να προβλέψει full θα γίνει μεθαύριο. Νομίζω ότι κάνουμε το καλύτερο δυνατόν με τα υπάρχοντα. Προσπαθούμε. Λοιπόν. Κύριος Μάριος, κύριος Πισάκας. Όσον αφορά όσα έχει πει ο κύριος Υπουργός, με έχετε καλύψει σε ένα πολύ μεγάλο μέρος, είναι η πτώση της τιμής. Και η πτώση της τιμής δεν έγινε ούτε με μαγικό τρόπο, ούτε γιατί ψηφίστηκε κάτι, που ήταν πολύ θετικό ο σχεδιασμός αρχικής, γιατί και όταν έχεις 700 ευρώ μπορεί να το εισηγηθεί. Αλλά έχουν ήδη από τότε ανοίξει άλλες 2 μονάδες, προγραμματίζεται να ανοίξουν άλλη 1 μονάδα. Η χώρα δηλαδή θα έχει τόσες μονάδες, έτσι ώστε έχουν με αυτή την τιμή αυτή τη στιγμή, και δεν, αν ζυγίσει κανείς το κόστος, το όφελος και τα χρήματα που δίνει το Ίδρυμα, τα χρήματα που θα δώσει στο ελληνικό δημόσιο, το όλο στήσιμο που θα κάνει με εργαζόμενους στο ελληνικό δημόσιο, σε καμία περίπτωση δεν ήταν συμφέροντα προς το ελληνικό δημόσιο, το να κρατήσει τα 4 κύκλωτρα. Όχι. Ναι, κύριε Ψάκα. Λοιπόν, εμείς ξαναβρισκόμαστε. Εγώ θα μιλήσω για την ακτινοθεραπευτική ογκολογία και την κοσμογονία που κάνατε σε αυτή τη χώρα. Άλλαξε όλη η ακτινοθεραπεία σε μια χώρα. Είναι σπουδαίο. Οι 12 γραμμικοί που λειτουργούν όλοι. Κοιτάξτε, πρώτον, ήταν τα πρώτα και τα καλύτερα μοντέλα που έχουν μπει στην Ελλάδα. Ήταν τα πρώτα της τεχνολογίας αυτής, της κατηγορίας τους. Έχουν λειτουργήσει όλοι και αυτό που είπε ο κύριος Ρεντζοπιάνο, το πώς προσέχεις τον ασθενή. Αν δείτε την αισθητική όλων αυτών, θα δείτε ότι είναι κάτι εκπληκτικό. Όταν μπαίνει κάποιο για ακτινοθεραπεία, είναι συγκλονισμένος. Μπαίνει σε ένα στενό χώρο και όλο αυτό που έχει δοθεί, χάρη στους συνεργάτες σας. Γιατί αυτοί άκουσαν πάρα πολύ και πραγματικά αυτό που επετεύχθη είναι σπουδαίο. Όταν ξεκινήσαμε, η πρώτη επαφή ήταν με τον κύριο Βαζέο. Ήταν από τους 24 γραμμικούς του δημοσίου, 16 κοντά στη 15ετία. Ήταν εκτός, ήταν σχεδόν το 70%. Αυτή τη στιγμή μένουν ακόμη 7 γραμμικοί παλιοί. Εγώ κάνω έκκληση προς εσάς. Καλό το κράτος, αλλά συνεχίστε τη δωρεά. Όχι, νομίζω ότι η συνεργασία δουλεύει πολύ καλά. Και το αφήνουμε εκεί. Και σας ευχαριστώ εκ μέρους όλων των. Και εμείς ευχαριστούμε γιατί όλα αυτά έχουν γίνει χάρη στις πολύ καλές συνεργασίες. Και αυτό έχει σημασία. Και κυρίως ωφελημένοι είναι οι ασθενείς που πραγματικά το πόσο και η ποσότητα αλλά και η ποιότητα της ζωής τους μετά από μία τόσο δύσκολη. Και είναι αυτοί που πρέπει να είναι οι μόνοι ωφελημένοι. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Για να συνεχίσουμε. Καλησπέρα εδώ πέρα. Ονομάζομαι Θανάσης Κατσικίδης. Εδώ πέρα. Ονομάζομαι Θανάσης Κατσικίδης. Μόλις τελείωσα τις σπουδές μου και ασχολήθηκα και με το χώρο της πολιτικής υγείας. Και πέρα από το να σας ευχαριστήσουμε για όλα αυτά που έχετε κάνει για το χώρο της υγείας, εγώ θα ήθελα να κάνω 2 πολύ απλές ερωτήσεις. Η μία αφορά το καθεστώς των νοσοκομείων που μόλις προαναφέρατε. Δεν κατάλαβα δηλαδή, θα τα κτίσετε, θα τα δώσετε στο δημόσιο και μετά θα αναλάβετε για κάποια χρόνια τη συντήρησή τους, ώστε να μην δημιουργηθούν ελλείψεις. Και μια δεύτερη ερώτηση. Δηλαδή θα τα παραδώσετε και δεν θα έχετε κάποια σχέση μαζί τους. Σωστά. Και η δεύτερη ερώτηση είναι αν έχετε στα σχέδιά σας για το μέλλον κάποιο νοσοκομείο το οποίο θα είναι είτε στις Κυκλάδες είτε στα Δωδεκάνησα, όπου υπάρχουν και εκεί πολλές ελλείψεις, ιδίως στα νησιά όπου τα κέντρα υγείας υπολειτουργούν. Π.χ. εγώ κατάγομαι από την Τίνο, όπου το κέντρο υγείας υπολειτουργεί και απευθείας σας στέλνουν αντί στην Ερμούπολη στην Αθήνα. Αν έχετε στα σχέδιά σας κάτι και για
αυτό το μέρος της Ελλάδας. Η απάντηση είναι όχι μεν, αλλά απ' την άλλη πάντα ακούμε όσο υπάρχουμε και όσο υπάρχουν οι δυνατότητες, ακούμε και κοιτάμε που μπορούμε να βοηθήσουμε. Τώρα, όσον αφορά και τα νησιά και τα χωριά, εκείνη που η αναγέννηση και πρόοδος, με τον κύριο Κουλουβάρη που μίλησε πριν, με τις κινητές ιατρικές μονάδες, που νομίζω ότι πρέπει να αντιληφθεί και ο κόσμος Τάκη. Μπορείς να πεις τι περιλαμβάνουν οι κινητές μονάδες. Δηλαδή γίνεται μια πλήρης ιατρική εξέταση και υπάρχει και η συνέχεια. Οπότε δεν είναι το να έχεις το καλύτερο μόνο νοσοκομείο, είναι και επίσης με τις αεροδιακομιδές. Η όλη ιδέα του να έχεις τα 2 ελικόπτερα, τα 2 καινούρια αεροπλάνα, τα 143 ασθενοφόρα. Όλα αυτά βοηθάνε στο να χτιστεί οι σωστές υποδομές. Εκπαίδευση ανθρώπων, αεροδιακομιδές, τα νοσοκομεία. Όλα αυτά σιγά σιγά χτίζουν. Και παίρνει χρόνο. Και πάντα θα υπάρχουν γιατί όχι εκεί. Τάκη, θα να πεις λίγο για αυτό. Ναι, ευχαριστώ. Οι κινητές ιατρικές μονάδες είναι ένα πρόγραμμα που γίνεται με μια στρατηγική να καλύψει εκεί που υπάρχει πραγματική ανάγκη. Ναι, στην Τίνο δεν έχουμε πάει. Από τη μελέτη που έχουμε κάνει δεν βρέθηκε να υπάρχει αυτή η ανάγκη. Είναι 2 κινητά υπερσύγχρονα νοσοκομεία. Έχει υπερσύγχρονο εξοπλισμό. Γιατροί μάχημοι από τα πανεπιστήμια από τα πανεπιστημιακά νοσοκομεία βρίσκονται κοντά στους ασθενείς. 2 μεγάλα νοσοκομεία, και το Αττικό και το Λαϊκό, δέχονται όσους ασθενείς χρειάζονται βοήθεια. Έχουμε καταγράψει για 3 μήνες και όλες τις ορεινές περιοχές και έτσι είμαστε από τις ορεινές περιοχές του Εύρου, της Ροδόπης, της Ξάνθης, στο Καστελόριζο που είμαστε πριν οι 2,5 εβδομάδες. Έχουμε καλύψει πάνω από 28.000 ασθενείς, πάνω από 60.000 κλινικές εξετάσεις. Μαστογραφία, τρισδιάστατη μαστογραφία. Έχουμε δημιουργήσει αρχείο καταγραφής για όλες τις γυναίκες στο Αιγαίο μαστογραφία, για όλες τις γυναίκες που έχουν κάνει τεστ PAP. Έχουμε σύγχρονο οδοντιατρίο. Πολλοί ασθενείς έρχονται εδώ στην Αθήνα και έχουμε φτιάξει ακόμα και εμφυτεύματα, ενώ έχουμε κάνει και μικρά χειρουργία όπου έχουμε βρεθεί. Πάντα κάτω υπό την αιγίδα του Υπουργείου Υγείας. Πάντα ενημερώνουμε το θεσμό όποτε ξεκινάμε. Και με την προηγούμενη ηγεσία ο κ. Πολάκης τα ήξερε και ο κ. Κοντοζαμάνης, όπου βρισκόμαστε. Ξέρουν ότι βρισκόμαστε και βοηθάμε και πριν βρεθούμε έχουμε στήσει και μια γραμματεία 12 με 4 κάθε μέρα. Κλείνουν τα ραντεβού τους οι ασθενείς και αν έχουν κάποια πιο ειδική ανάγκη και αν έχουμε φύγει και από το νησί, στις 6 μήνες πάει πια πιο μικρή ομάδα με οφθαλμίατρο και καρδιολόγο, 2 ειδικότητες που έχουν πάρα πολύ κόσμο συνέχεια, με σύγχρονο εξοπλισμό και υπάρχει μια συνεχής καταγραφή. Υπάρχει ηλεκτρονικός φάκελος, όλα αυτά τα δεδομένα από το 2014 έχουμε βρεθεί 3 φορές στο κάθε νησί. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα, από αυτά δημοσιεύουμε. Τώρα ξεκινάμε και μια μεγάλη ερευνητική προσπάθεια ώστε να έχουμε αυτό που λέγεται biobank, να έχουμε και γονιδιακό χάρτη σε οικογένειες που έχουν καρκίνο, να έχουμε και τις εξετάσεις αίματος, όπου αποθηκεύουμε αίμα για να γίνονται μελλοντικές έρευνες. Είναι μια μεγάλη προσπάθεια, γίνεται 6 χρόνια, γίνεται από εθελοντές γιατρούς. Προσέξτε, κλείνουν 3 Σαββατοκύριακα συν 2 μέρες, από την οικογένειά τους λείπουν. Αυτή τη στιγμή, σας είπα, βρίσκονται 28 γιατροί νοσηλευτές στη Σάμο για να περάσουν στους φούρνους, ενώ πριν 10 μέρες είμαστε στο Καστελόριζο. Εδώ να πω με μεγάλη ανησυχία ότι ο πληθυσμός στα νησιά μειώνεται. Από το 2014 μέχρι τώρα έχουμε 40% μείωση του πληθυσμού των ντόπιων που κατοικούν εκεί. Παρ' όλα αυτά, στο ερωτηματολόγιο τους δηλώνει ικανοποιημένοι που μένουν εκεί και ευτυχισμένοι. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε και πάλι ότι η απάντηση μπορεί να είναι μεν όχι, απ' την άλλη νομίζω χτίζονται όμως και διαφορετικοί τρόποι για να υποστηρίξεις τις δράσεις και της υγείας γενικά. Κανείς άλλος ερώτηση? Και έχουμε να συνεχίσουμε. Η ιδέα είναι, επειδή είναι και ο Ρέντζο εδώ πέρα και μίλησε για τα νοσοκομεία, άμα υπάρχει καμιά... Και ας περιοριστούμε στα νοσοκομεία, ναι, σε ερωτήσεις σε αυτή τη Ωραία. φάση και μετά να... Από Θεσσαλονίκη, ευγνώμονες και για το νοσοκομείο που θα χτιστεί τώρα και ειδικότερα για μία δωρεά ήδη που έχει γίνει, ένα ψηφιακό αγγεωγράφο στο νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ, όπου εκεί έχει προβλεφτεί και συντήρηση για τα επόμενα 6 χρόνια. Όμως, επειδή είπατε ότι είμαστε μια αλυσίδα, εσείς, οι κυβερνήσεις, το προσωπικό και οι ασθενείς, μήπως θα έπρεπε τον κρίκο του Υπουργείου Υγείας να τον ενισχύσετε λίγο με τα αναλώσιμα για να λειτουργούν αυτά τα πολύ ακριβά μηχανήματα. Γιατί οι προϋπολογισμοί είναι συγκεκριμένοι και ίσως με την έλλειψη των κονδυλίων υπολειτουργούν ή δεν λειτουργούν τόσο αποδοτικά όσο θα μπορούσαν, ακόμη και σε περισσότερες βάρδιες.
Η εύκολη απάντηση θα ήταν ναι, θα το κοιτάξουμε. Η απάντηση είναι δεν αναπληρώνουμε, συμπληρώνουμε. Και υπάρχουν και οι προτεραιότητες και υπάρχουν και οι δυνατότητες. Δεν είμαστε ανοιχτό πηγάδι. Προσπαθούμε. Ευχαριστούμε. Κανείς άλλος? Και εγώ έχω μία ερώτηση. Ναι, συγγνώμη. Σαριδάκη λέγομαι, ογκολόγος είμαι. Ήθελα να ρωτήσω σε σχέση με τα 3 καινούργια νοσοκομεία, αν έχετε κάποιο πλάνο ή σχέδιο δίπλα σε αυτά να χτιστούν και κάποιες μονάδες πολιτισμού ή φωλιές τέτοιες, γιατί εκτός από το medical excellence, νομίζω ότι είναι απαραίτητο και για τους ασθενείς και για τους γιατρούς και το πνευματικό και νοητικό excellence. Συμφωνούμε, αλλά μένω στο αλλά. Τι θα πρωτοκάνουμε. Όλα μπορούν να γίνουν. Υπάρχει και η Wakanda, την οποία αναποστηρίζει, η οποία τα έχει όλα. Δύσκολο. Ωραίες ιδέες και προσπαθούμε, αλλά είναι πολλά. Επόμενη, περίμενε ο κύριος. Καλησπέρα σας. Άγιε Αλεξανδρίας, κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρωθυπουργέ, Υπουργοί, εκλεκτό κοινό, αγαπητοί φίλοι, ένα μεγάλο ευχαριστώ σαν απλός Έλληνας πολίτης για ό,τι προσφέρετε σε όλους εμάς. Όμως το πρόβλημα της υγείας είναι τεράστιο, είναι διαχρονικό και οι λύσεις είναι δυστυχώς μικρές για το τεράστιο πρόβλημα που καλείται ο καθένας να αντιμετωπίσει. Έρχεται το υπηρετή 1 χρόνο ή κάτι παραπάνω και φεύγει και το πρόβλημα είναι εκεί. Το μεγάλο πρόβλημα δεν είναι μόνο η διοίκηση, ο άκρατος συνδικαλισμός και η μη αξιολόγηση προσωπικού, το οποίο δυστυχώς πορεύεται και πάει. Το πρόβλημα είναι ότι ζούμε σε μια δημόσια υγεία που δεν είναι ανθρωποκεντρική. Δηλαδή, ο γιατρός, ο νοσηλευτής δεν βλέπουν τον ασθενή ως άνθρωπο. Είναι ένα περιστατικό. Αυτό δεν μπορούμε να το καλύψουμε. Δεν μπορείτε να τα κάνετε εσείς αυτά. Όχι, αυτά δεν είναι μόνο αυτό. βαθιά αυτό πολιτική υγείας. Δεν είναι μόνο πολιτική υγείας. Ναι. Αυτό είναι θέμα παγκόσμιο. Βεβαίως. Και είναι θέμα της ζωής του πώς θα γίνει. Σήμερα σε όλα τα μέρη του κόσμου έχει χαθεί. Της φιλοσοφίας κάθε λαού, της φιλοσοφίας κάθε πολιτεύματος. Γι' αυτό μίλησα και στην αρχή για βιωσιμότητα ανθρωπιάς. Αλλά το ερώτημα ποιο είναι, γιατί το ερώτημά μου, για να καταλήξω μια μικρή εισαγωγή. Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως λειτουργεί το σύστημα, οι επιλογές των διοικήσεων δεν είναι πάντα άριστες. Φαντάζεστε ότι κάποια στιγμή θα έρθει και η δική σας δημιουργία στην πεπατημένη τη νεοελληνική. Τότε θα είναι δράμα να χειρουργούνται ασθενείς με καρκίνο σε μικρά νοσοκομεία χωρίς ταχεία βιοψία. Θα είναι δράμα να λειτουργούν οι απέναντι ιδιώτες, γιατί θα πρέπει να πάρουμε κάτι επιστροφές στο τέλος του μήνα. Εάν αυτό δεν προστατευθεί, η δημόσια υγεία γενικά χωλαίνει. Το ξέρουμε. Την ανασφάλεια του Έλληνα πολίτη την ξέρουμε. Και η ερώτηση στη τελική, όταν ο μηχανισμός έχει πάνω διοικητές οι οποίοι δεν έχουν τη δύναμη να επιβάλλουν τον νόμο, πώς θα συνεχίζετε να παράγετε λαμπρά κτίρια τα οποία θα μπαίνουν στη συνέχεια στην πεπατημένη της ελληνικής δημόσιας διοίκησης? Σας ευχαριστώ. Μπορείτε να μην απαντήσετε. Όχι, θα με κάνετε να πιω. Όχι, να πω απλώς ότι τα ίδια ερωτήματα υπήρχαν και στο Κέντρο Πολιτισμού. Εντάξει, που όταν κάναμε την παράδοση, θυμάμαι γελάγανε ο κόσμος. Και λέει, είσαστε τρελοί που το δίνετε. Ορίστε, 3 χρόνια μετά. Βοηθάμε κι εμείς. Και πάντα λέμε ότι θα βοηθάμε εφόσον τα πράγματα γίνονται σωστά. Λοιπόν, όλοι πρέπει να βοηθήσουμε. Αλλά πρέπει και εμείς λιγάκι να σταματήσουμε, το είχα πει και τότε, να βλέπουμε τους βαρβάρους συνέχεια. Δηλαδή πρέπει κάπου και εμείς, δηλαδή όλοι πρέπει να βοηθήσουν. Τίποτα δεν είναι τέλειο. Εγώ πιστεύω στο ρόλο του κράτους. Και υπάρχουν σωστοί άνθρωποι. Και πρέπει να γίνουν σωστές συνεργασίες. Αυτός είναι λοιπόν ο ρόλος μας. Δεν ξέρω αν σας καλύπτει η απάντηση. Να συμπληρώσω και λίγο σε αυτό που είπατε. Όντως, πας σε ένα νοσοκομείο και μπορεί οι γιατροί να μην συμπεριφερθούν καλά. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι κακοί άνθρωποι ή δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Είναι κουρασμένοι, είναι λίγοι. Όλοι όμως είναι εκεί πέρα και βάζουν πλάτη και κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν. Εμείς τουλάχιστον, η εμπειρία η δική μας από τις συνεργασίες που έχουμε κάνει, δεν δείχνουν απαραίτητα αυτό που λέτε εσείς. Θα συμφωνήσω ότι ένας άνθρωπος, και νομίζω όλοι θα συμφωνήσουμε, όταν έχει δουλέψει 20 ώρες,
μπορεί να μην συμπεριφερθεί και πολύ καλά. Αλλά από εκεί και πέρα, στο τέλος της ημέρας, υπάρχουν πάρα πολύ ικανοί άνθρωποι εκεί έξω, γιατροί και νοσηλευτές. Πάμε στην επόμενη, γιατί θα... Ακόμα 2 ερωτήσεις, αν μπορείτε, και προτείνω όποιος έχει και μια ερώτηση για τον κύριο Πιάνο, που είναι εδώ πέρα τουλάχιστον αρχιτεκτονικά ή φιλοσοφικά. Ο κύριος, οι 2 κύριοι. Συγχαίρω για την ανθρωποκεντρική αρχιτεκτονική προσέγγιση. Έχοντας ασχοληθεί με νοσοκομεία, ξέρω την τεράστια διαφορά που μπορεί να υπάρχει από τη μία άκρη στην άλλη άκρη και πόσο μεγάλη συμμετοχή μπορεί να έχει αυτή η ανθρωποκεντρική προσέγγιση ακόμα και στην ψυχολογική δύναμη και ίαση καμιά φορά. Αναφέρθηκε ο κύριος Πιάνο ότι στις μονάδες, στα δωμάτια, θα υπάρχει δυνατότητα για κάποιο πτυσσόμενο κρεβάτι που θα μπορεί να μείνει εν ανάγκη ένα συγγενής. Αλλά εγώ ήθελα να ρωτήσω γενικότερα σε τι βαθμό βλέπει ο κύριος Πιάνο την ξενοδοχειακή υποδομή που μπορεί να έχουν νοσοκομιακές μονάδες, οι οποίες απευθύνονται σε μια ευρύτερη γεωγραφική περιοχή, στην οποία μετακομίζονται ασθενείς και όπου οι συγγενείς πάντα δεν είναι εύκολο να βρούνε κάπου να διαμείνουν. Είναι ένα πεδίο το οποίο είναι ανοιχτό, βέβαια μπαίνουν όρια, αλλά ήθελα να ρωτήσω σε αυτό το θέμα. Απλώς πρωτού απαντήσει ότι αυτό το οποίο λέτε, να μην παρεξηγούμε το νοσοκομείο το οποίο γίνεται, άμα γίνει σωστό και σέβεται τον ασθενή, αυτό σημαίνει και ξενοδοχειακές υποδομές. Σας αφήνω τον κύριο Πιάνο να πει. Well, yes, you are right. That's the reason why I was talking about Fidiro, that is very close to Saloniki, and that's the reason why I was talking about Meleti, that is a little village close to Komotini. And actually, the Sparti hospital is so close to Sparti, the little town. So it's essential that there is a connection between the environmental structure of the country and the hospital, especially because we, of course, as you know very well, this is medical. We try to reduce the length of stay in the ward of the hospital, just trying to keep this for the intensive care. And then we try to make a low care, of course, in the separate situation. This is one of the reasons why those buildings are created in a place where they can connect to the other thing that is very important, talking about culture, is of course that education is part of those hospitals. And this is very important because education is a part of what we call culture, and it's about society, is about participation. And this is also part of the study. I was very touched about the conversation and try to understand. But you know, I understand that making such kind of things like those 3 hospitals, it's something quite small, that like a drop. But you understand that drop matter. Drop are very important. Depends from the drop. But you know, in this crazy world, we will never make it better by trying to change everything. We do our best. I know that doing those 3 things is not going to solve forever the problem, but I think they will be a good example of how we can make a better place for medical care. Of course, that's the reason why we're mixing so much in this conversation medical science and human science and environmental science. I was even talking about kalos, because kalos is a Greek word. It doesn't exist in other language. Well, in my country, bello is quite close to kalos. And kalos is something that has to do with this idea that beauty. Don't forget that in this country, the first hospital was called Asclepion.
And you know better than me what the Asclepion was. The Asclepion was just a place of serenity and beauty, when the medical science didn't exist yet. So, of course, again, I'm not mad. I know that medical science is the number one, but what we are trying to do here is to introduce the vastity of the experience. So in that vastity of duty that we are trying to, we can do as much as we can. We will not solve the problem, we will not change the world, but for sure we will make a better hospital, for sure. Thank you, Andrew. Thank you. Μια τελευταία ερώτηση για τον κύριο Πιάνο, αν έχετε, γιατί μετά πρέπει να συνεχίσουμε. Ερώτηση για τον κύριο Πιάνο. Λέγομαι Γερουλάκος και δουλεύω στο Αττικό Νοσοκομείο, το οποίο χτίστηκε χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερη πρόβλεψη για το πού θα παρκάρουν τα αυτοκίνητά τους οι επισκέπτες. Και αν πάτε στο Αττικό Νοσοκομείο, θα δείτε ουρές τουλάχιστον 1 χιλιόμετρου σε όλους τους δρόμους που καταλήγουν στο νοσοκομείο αυτό. Η ερώτησή μου είναι, έχει ληφθεί πρόνοια σε αρχιτεκτονικό σχέδιο να δημιουργηθεί χώρος παρκαρίσματος για τους συγγενείς, οι οποίοι θα επισκέπτονται τους δικούς τους στα νοσοκομεία αυτά? Ενδιαφέρομαι ιδιαίτερα για τον νοσοκομείο της Σπάρτης, που όπως γνωρίζετε είναι 5 χιλιόμετρα έξω από τη Σπάρτη. Και εξ ανάγκης οι άλλοι θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσουν το αυτοκίνητό τους. Δεν βλέπω και που είσαστε, αλλά εν πάση περιπτώσει, συμφωνούμε και το έχουμε κοιτάξει. Μάλιστα και στη Θεσσαλονίκη είναι ένα οικόπεδο απέναντι που σε συνεργασία με το Υπουργείο το έχουμε πάρει και αυτό για να γίνει πάρκινγκ. Οπότε η απάντηση είναι ναι. Υπάρχει και χώρος για ελικοδρόμιο, για αεροδιακαμωδές. Λοιπόν, η απάντηση είναι ναι, έχουν ληφθεί υπόψη όλα αυτά. Νόμιζα στην αρχή ότι θα μας πείτε να χτίσουμε πάρκινγκ για το Αττικό και λιγάκι τρόμαξε. Λοιπόν, Ρέντζο, thank you. Thank you. Thank you. Ρέντζο, you can take this. You can take this. Λοιπόν, επειδή έχουμε και πάλι λιγάκι προχωρήσει, να μπούμε στο... Και αυτό είναι πολύ σπουδαίο. Λοιπόν, για τον Ευαγγελισμό είπαμε όλοι ότι το πιο σπουδαίο, ότι αρχίσαμε όλη αυτή η πρωτοβουλία, γεννήθηκε από τον Ευαγγελισμό. Βρισκόμαι λοιπόν στη πολύ χαρούμενη περίσταση να πω ότι ο κύριος Ρούσος, ο οποίος χάρη στον οποίο ξεκίνησε η όλη αυτή η προσπάθεια, επανήλθε, γιατί είναι πολύ καλός στο να επανέρχεται, να μας πει ότι έχει ανάγκη η εντατική και τα έκτακτα για να γίνει ανακαίνιση στον Ευαγγελισμό. Η απάντησή μας ήταν ότι μετά από το budget το οποίο έχει πάει από τα 200, όπως είπα, στα 420 εκατομμύρια, σταματάμε. Δεν γίνεται. Δεν έχουμε, δεν μπορούμε, δεν θέλουμε. Τελειώσαμε. Μετά από πίεση και σκέψη, κοιτάξαμε να δούμε αν μπορούμε να βρούμε και άλλους που θα θέλανε να συνεργαστούν μαζί μας ως δωρητές, ώστε να καλυφθεί αυτό το έξοδο. Μιλάμε για ένα έξοδο 3,5 εκατομμυρίων, για να μπορέσουμε να κάνουμε τις ανακαινήσεις στα έκτακτα και στα επίγοντα. Και είπαμε ότι αν βρεθούν κι άλλοι, τότε να βοηθήσουμε, γιατί πιστεύουμε πράγματι και το φωνάζουμε, ότι μακάρι να βρεθούν κι άλλοι και να βοηθήσουμε και εμείς ακόμα παραπάνω. Βρίσκομαι λοιπόν σε πολύ χαρούμενη περίσταση να πω ότι υπάρχει μαζί μας σήμερα ο κύριος Θανάσης και η κυρία Μαρίνα Μαρτίνου. Αν θέλετε να σηκωθείτε, πώς να σας δει και ο κόσμος. Και η κυρία Αλίκη Περωτή, που... Έλα. που τους ευχαριστούμε και αμέσως ανταποκριθήκανε σε 48 ώρες. Και απλώς να πω ότι ο κύριος Θανάσης και η κυρία Μαρίνα Μαρτίνου έχουν ευρύ κοινοφελές έργο πολλά χρόνια και στον χώρο της υγείας. Έχουν προσφέρει πολύ σημαντικές δωρεές και στο Ασκληπείο Βούλας και στο Αττικό Νοσοκομείο και στον Ευαγγελισμό. Θα συνεισφέρουν και αυτοί 1,5 εκατομμύριο και μισό εκατομμύριο θα συνεισφέρει η κυρία Αλίκη Περωτή, η οποία και αυτή υπήρξε εθελόντρια στο Νοσοκομείο Παιδών Αγία Σοφία για περισσότερο από 15 χρόνια.
έχει προσφέρει μεγάλη δωρεά σε μνήμη των γονέων της στο Κωνσταντοπούλιο, στη Νέα Ιωνία. Έχει βοηθήσει για την ανανέωση του ναυτικού νοσοκομείου. Έχει δώσει μεγάλη συνεισφορά στην Αμερικανική Γεωργική Σχολή Θεσσαλονίκης. Και γενικά είναι δύο οικογένειες οι οποίες έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Λοιπόν, και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και χάρη και σε αυτούς θα βοηθήσουμε και εμείς ακόμα παραπάνω με μοναδικό κερδισμένο τον Ευαγγελισμό. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ και αυτό δείχνει... Αυτό δείχνει και πάλι, νομίζω, ότι η δύναμη της συνεργασίας μπορεί να υπάρχει σε πάρα πολλά επίπεδα όταν γίνεται και σωστά. Θα δώσω τώρα το λόγο στον Γιάννη να μας πει λίγα πράγματα για την προμήθεια και την εγκατάσταση του ειδικού ιατρικού εξοπλισμού. Μιλήσαμε λιγάκι πριν για αυτό το πράγμα. Μιλήσαμε λιγάκι πριν. Νομίζω ότι αυτό που μένει να πούμε ότι δουλεύουμε εντατικά προκειμένου αυτά τα 4 μηχανήματα πλέον να παραδοθούν στα Ιωάννινα, στη Λάρισα, στην Αλεξανδρούπολη και στο Ηράκλειο στο πρώτο εξάμηνο του νέου χρόνου, του 2021. Μιλήσαμε επίσης για τις αερογιακομιδές, για τα 2 καινούρια αεροπλάνα και τα 2 καινούρια ελικόπτερα, τα οποία θα παραδοθούν το Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο αυτού του έτους, ενώ τα 2 ελικόπτερα, τα αεροπλάνα ως τον Απρίλιο του 2021. Θες να πεις, Γιάννη, λίγο παραπάνω? Ναι, εδώ να πούμε ότι η αρχική δωρεά προέβλεπε την αγορά 2 νέων αεροπλάνων και την επισκευή 2 ελικοπτέρων από αυτά που έχει ήδη στη διάθεσή του το ελληνικό δημόσιο, το ΕΚΑΒ. Σε συνέχεια επικοινωνίας με την ηγεσία, με τον κύριο Κικίλια, με την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας, συμφωνήσαμε να προχωρήσουμε στην αγορά, να επεκτείνουμε κιόλας τη δωρεά μας κατά 1,4 εκατομμύρια για να φτάσουμε στα 26,4 εκατομμύρια και να αγοράσουμε 2 καινούργια αεροπλάνα και 2 καινούργια ελικόπτερα, ενώ συμφωνήθηκε ότι την πλήρη συντήρησή τους για τα επόμενα χρόνια θα την αναλάβει το ελληνικό δημόσιο. Αυτές τις φωτογραφίες που βλέπετε πίσω μας, δεν τις δείχνουμε για να δείξουμε την υφιστάμενη κατάσταση και να πούμε, κοιτάξτε, την επόμενη φωτογραφία που δείχνει πόσο καλά είναι τα καινούργια αεροπλάνα τα οποία παίρνουμε εμείς, αλλά το δείχνουμε περισσότερο για να δείξουμε ότι το ελληνικό δημόσιο, παρότι ότι δεν είχε μέσα, χρησιμοποιούσε μέσα της πολεμικής αεροπορίας, τα οποία σε σύντομο χρονικό διάστημα προσπαθούσαν να τα μετατρέψουν σε ασθενοφόρα, προκειμένου να φέρουν συμπολίτες μας από τα νησιά. Και αυτό αξίζει συγχαρητηρίων, έτσι, γιατί θα μπορούσαν να μην το κάνουν. Η δωρεά αυτή, στην ουσία, δεν θα προσθέσει κάτι. Οι άνθρωποι ερχόντουσαν και θα συνεχίσουν να έρχονται. Όμως θα βελτιώσει δραστικά την ποιότητα των υπηρεσιών αυτών. Βλέπετε πώς θα διακομίζονται αυτοί οι άνθρωποι εδώ και θα μειώσει και δραστικά το κόστος. Είναι τεράστιο το κόστος να σηκώσει ένα σε 130 για να φέρεις ένα συμπολίτη. Δεν μπορείς να τον αφήσεις όμως και εκεί. Δεν θα δεις το κόστος ποτέ. Και είναι πολύ μικρότερο το κόστος αυτών των νέων μέσων, των νέων αεροπλάνων και των νέων ελικοπτέρων και υπολογίζουμε ότι θα μειωθεί το ετήσιο κόστος χρηματοδότησης κάτω από το 50% με την αγορά των 4 αυτών μέσων. Ο κύριος Πύρος, που είναι ο Διευθυντής του Τμήματος Ιατρικών Υπηρεσιών του ΕΚΑΒ, ίσως έτσι μας πει 2 λόγια παραπάνω. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ακούσαμε για τα νοσοκομεία και ακούμε και τη φράση «θα πάω στο νοσοκομείο». Δυστυχώς για κάποιους ασθενείς, τη χειρότερη στιγμή της ζωής τους δεν μπορούν να επιλέξουν ούτε το μέσο, ούτε τον άνθρωπο που θα τους περιθάλψει. Και εκεί ακριβώς είναι ο ρόλος του ΕΚΑΒ. Ο ρόλος του ΕΚΑΒ με τα ασθενοφόρα, και ευχαριστούμε για τη δωρεά, ο ρόλος του ΕΚΑΒ με τα πτυτικά μέσα. Και η αλλαγή είναι ακριβώς αυτό. Το κάνουμε από το 1994, το κάναμε στην περίοδο της κρίσης, θα συνεχίσουμε να το κάνουμε, αλλά με καλύτερες, πολύ καλύτερες συνθήκες για τους ασθενείς μας. Οι συνθήκες όμως αυτές γίνονται καλύτερες, όχι μόνο από τα μηχανήματα, αλλά και από τη συμβολή στο κομμάτι της εκπαίδευσης, με το PHTLS. Και θέλω να συνδυάσω τα μηχανήματα με την εκπαίδευση, έτσι ώστε οι ασθενείς, στη χειρότερη στιγμή της ζωής τους, που δεν μπορούν να επιλέξουν ούτε το μέσο, ούτε το γιατρό, να έχουν το καλύτερο δυνατό.
Εδώ θα μου επιτρέψετε να προσθέσω και κάτι άλλο. Υπόθηκε για την συνεργασία ιδιωτικού και δημόσιου τομέα. Υπάρχει μια άλλη συνεργασία που γίνεται εδώ και πολλά χρόνια και είναι η συνεργασία μεταξύ πολιτικού και στρατιωτικού τομέα. Και μιλάω βέβαια για τη συνδρομή των ενόπλων δυνάμεων και κυρίως της πολεμικής αεροπορίας στο έργο των αεροδιακομιδών, όπου γιατροί και διασώστες του ελληνικού δημοσίου σε άριστη συνεργασία με το πτυτικό προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων εκτελούμε περισσότερες από 1.800 αεροδιακομιδές κάθε χρόνο και χάρη στη δωρεά θα τις κάνουμε καλύτερα, αποτελεσματικότερα και ταχύτερα. Ευχαριστούμε πολύ. Να συνεχίσουμε. Μιλάμε για την ενίσχυση του νοσηλευτικού τομέα, για την οποία μιλήσαμε λίγο προηγουμένως, για τα εκπαιδευτικά προγράμματα και την υποστήριξη ερευνητικών προγραμμάτων και χορήγηση υποτροφιών για τις νοσηλευτικές μονάδες και στον Ευαγγελισμό και στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Έχουμε μαζί μας την κυρία Λεμονίδου, που είναι πρόεδρος του Τμήματος Νοσηλευτικής ΕΚΠΑ, και την κυρία Κοτανίδου, καθηγήτρια ιατρικής σχολής, και είναι υπεύθυνη μεταπτυχιακού προγράμματος νοσηλευτών εντατικής στον Ευαγγελισμό. Αν θέλουν να πούνε μερικά πράγματα, πώς το βλέπουν από μέσα τα προγράμματα αυτά και πώς θα βοηθήσουν και στο ερώτημα το οποίο έγινε πριν, εσάς που το βλέπετε από την πρώτη γραμμή, για να υπάρχει βελτίωση. Καλησπέρα και από μένα. Πρώτα απ' όλα, πριν πω οτιδήποτε άλλο, κύριε Πρόεδρε, να πω ένα θερμό ευχαριστώ σε εσάς και τους συνεργάτες σας για τη μεγαλύτερη και σημαντικότερη δωρεά που έγινε ποτέ για την νοσηλευτική. Δεν θα ήταν υπερβολή να πω ότι είναι μια πολύ σημαντική ημέρα για το Πανεπιστήμιό μας, ειδικά για την νοσηλευτική η σημερινή, γιατί όπως αναφέρθηκε και από κάποια κυρία προηγουμένως, πράγματι οι συνθήκες για το νοσηλευτικό προσωπικό είναι δύσκολες. Υπήρχαν πάντα δυσκολίες, ακόμα και στην εκπαίδευση. Τα πράγματα αλλάζουν, γίνονται πολύ σημαντικά βήματα. Το τμήμα μας προσφέρει εξαιρετικές, θα έλεγα, υπηρεσίες. Έχουμε εκπαιδεύσει μεγάλο αριθμό από φοιτητές που τώρα αρχίζουν να στελεχώνουν τα νοσοκομεία. Είναι πάρα πολύ λίγοι ακόμη για να πούμε ότι φτάσαμε στο ιδανικό. Και όπως είπατε και εσείς, με την ανανέωση του εξοπλισμού, με τα προγράμματα και με τις υποτροφίες, ειλικρινά πιστεύουμε ότι μπορεί το τμήμα μας να γίνει ένα εκπαιδευτικό και ερευνητικό κέντρο νοσηλευτικής αριστείας. Έτσι πιστεύουμε ότι θα ανταποκριθεί καλύτερα όχι μόνο στον εκπαιδευτικό του ρόλο, αλλά και στον κοινωνικό, γιατί γνωρίζουμε όλοι ότι γίνεται για την νοσηλευτική επιστρέφει στον άνθρωπο. Επομένως, θεωρώ ότι και από αυτή την έννοια η προσφορά σας είναι σημαντική. Και επίσης να επισημάνω και εγώ την εξαιρετική και πολύ παραγωγική συνεργασία και στο πλαίσιο της Συμβουλευτικής Επιτροπής, αλλά και στις ειδικές συναντήσεις που είχαμε και στο τμήμα με τους συνεργάτες σας. Και θα συνεχίσουμε φυσικά να δουλεύουμε για αυτή την επίσης, δωρεά. αν μπορείτε να μας πείτε, επίσης να πω ότι η νοσηλευτική έχει ιδιαίτερο ρόλο, διότι όταν κοιτάζαμε τον Ευαγγελισμό, που δεν ήξερα και το διάβασα, το έμαθα, ότι ο Ευαγγελισμός ο ίδιος ξεκίνησε από τη Σχολή Νοσηλευτριών και Νοσηλευτών. Και ήταν μετά που είπαν ότι έχουμε νοσηλευτές και νοσηλεύτριες, αλλά δεν έχουμε νοσοκομείο. Οπότε έχει πολλές αρχές. Επίσης, θέλετε να πείτε δύο λόγια για το πώς βρήκατε την εμπειρία του ταξιδιού που κάνατε στο Johns Hopkins, για να δείτε ποιες είναι οι καλύτερες συνθήκες εκτός Ελλάδος και να μάθουμε κι εμείς. Εξαιρετικές, κύριε Πρόεδρε. Τι να πω, δεν ξέρω πότε θα φτάσουμε εμείς σε αυτό το σημείο, να έχουμε τα μαγνητικά νοσοκομεία, να είναι στελεχωμένα μόνο με πανεπιστημιακούς νοσηλευτές, αυτά που εκεί είναι αυτονόητα, εμείς προσπαθούμε πραγματικά... Ναι, αλλά τι είδατε που μπορεί να αφομοιωθεί αυτή τη στιγμή με τα καινούργια προγράμματα? Κυρίως με την προμήθεια των προσομοιωτών, επειδή πάντα υπάρχει πρόβλημα στην κλινική άσκηση των φοιτητών.
Τα νοσοκομεία δεν είναι στελεχωμένα με πανεπιστημιακούς νοσηλευτές, είναι ελάχιστοι, δεν μπορούν να προσφέρουν. Οι προσομοιωτές λοιπόν μπορούν να παίξουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο και να αντικαταστήσουν την κλινική άσκηση. Επομένως, υπ' αυτή την έννοια, ειλικρινά θα είναι πολύ σημαντική η αγορά και αυτό το είδαμε στο Johns Hopkins, σαν ένα ολόκληρο νοσοκομείο να είναι στελεχωμένο, να είναι μάλλον εξοπλισμένο με προσομοιωτές. Νομίζω ότι ένα από τα μεγαλύτερα, ο καλύτερος εξοπλισμός θα είναι αυτοί οι προσομοιωτές. Ευχαριστούμε και πολύ. Ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Να είστε καλά. Η κυρία Κοτανίδου. Ναι. Ναι, εδώ. Γεια σας. Γεια σας. Εγώ επίσης ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Ίδρυμα για την προσφορά που κάνει προς τον Ευαγγελισμό. Όπως και ο ίδιος είπατε ότι η πρώτη νοσηλευτική σχολή στον Ευαγγελισμό ήταν αυτή η οποία έγινε. Η νοσηλευτική του Ευαγγελισμού για πάρα πολλά χρόνια ακολούθησε μια τρομακτική παράδοση. Όλοι οι εκπαιδευτές στη νοσηλευτική σχολή κάνανε μεταπτυχιακά και διδακτορικά στο εξωτερικό. Παρά το ότι τότε δεν είχαν την προσομοίωση, πηγαίνανε και κάνανε την εξάσκηση επί την κλίνη του ασθενούς. Αυτό το οποίο είναι το πιο σπουδαίο για ένα νοσοκομείο, για την καλή του λειτουργία, είναι η νοσηλευτική υπηρεσία. Χωρίς καλή νοσηλευτική υπηρεσία δεν υπάρχει καλό νοσοκομείο. Αυτό ουσιαστικά που είδαμε στο Johns Hopkins είναι ότι οι νοσηλευτές είναι 24 ώρες δίπλα στον ασθενή, είναι πάρα πολλοί. Οι νοσηλευτές αυτοί είναι πάρα πολύ ψηλού επίπεδου εκπαίδευσης. Υπάρχουν νοσηλευτές που είναι ουσιαστικά καλύτεροι και από τους περισσότερους γιατρούς οι οποίοι κυκλοφορούσαν στο νοσοκομείο. Είχαν την δυνατότητα να κάνουν επεμβάσεις, να συνταγογραφούν φάρμακα. Ήταν ουσιαστικά νοσηλευτές γιατροί. Αυτό το οποίο πιστεύω ότι θα ωφελήσει πάρα πολύ την νοσηλευτική στην Ελλάδα και στον Ευαγγελισμό και στα υπόλοιπα νοσοκομεία, γιατί αυτές οι δομές που θα αναπτυχθούν στον Ευαγγελισμό δεν είναι μόνο για τον Ευαγγελισμό, είναι για την νοσηλευτική όλης της Ελλάδας. Οποιοςδήποτε θέλει μπορεί να παρακολουθήσει τα μεταπτυχιακά, τα εκπαιδευτικά σεμινάρια τα οποία θα γίνονται στα κέντρα προσομοίωσης. Όντως, τα κλινικά σενάρια και οι προσομοιωτές που είδαμε στο Johns Hopkins ήταν πολύ ενδιαφέρον, ήταν πολύ διδακτικά και πιστεύω ότι με μια συνεργασία, δεν χρειάζεται να είναι οπωσδήποτε συνεργασία επιτόπου, μπορεί να πηγαίνουν και μέσω ίντερνετ με τα web seminar. Σήμερα μπορούμε να κάνουμε θαυμάσια τη δουλειά μας. Ευχαριστούμε και πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Να συνεχίσουμε και τελειώνουμε με δύο άλλα προγράμματα και μετά να το ξανανοίξουμε για ερωτήσεις. Το ένα έχει να κάνει με το πρόγραμμα λοιμόξεων, για το οποίο θα μας μιλήσει ο Θεοκλής. Ο Θεοκλής που είναι. Και για τα προγράμματα αντιμετώπισης του τραύματος που θα ακολουθήσει θα μας μιλήσει ο Τάκης. Καλησπέρα και από μένα. Όπως γνωρίζουμε όλοι, οι νοσοκομειακές λοιμώξεις είναι ένα σημαντικό πρόβλημα στη χώρα μας και παγκοσμίως. Επίσημα στοιχεία... Θεοκλή, θες να πεις το όνομα, στο full όνομα και πού είσαι, ποιος είναι ο... Ονομάζομαι Θεοκλής Ζαούτς, είμαι καθηγητής παιδιατρικής και λοιμοξιολογίας στο University of Pennsylvania στη Φιλαδέλφια και διευθυντής τμήματος λοιμόξεων στο Children's Hospital. Επίσημα στοιχεία από την Ευρωπαϊκή Ένωση μας δείχνουν πως 1 στους 10 Έλληνες ασθενείς ανά πάσα στιγμή που νοσηλεύονται πάσχουν από νοσοκομειακή λοίμοξη. Οι περισσότερες από αυτές οι λοιμώξεις προέρχονται από ανθεκτικά μικρόβια που τα αντιβιωτικά μας σήμερα μπορεί να μην αρκούν να τις θεραπεύσουμε. Όλοι οι ασθενείς κινδυνεύουν από να πάθουν νοσοκομειακή λοίμοξη, αλλά σε αυξημένο κίνδυνο είναι οι ασθενείς που νοσηλεύονται σε μονάδες εντατικής θεραπείας και αυτοί με ανασοκαταστολή. Ποιες είναι οι επιπτώσεις? Οι νοσοκομειακές λοιμώξεις έχουν σημαντικές επιπτώσεις στη θνητότητα, θνησιμότητα, καθώς επίσης έχουν σημαντικές οικονομικές επιπτώσεις, δεδομένων ότι έχει βρεθεί πως παρατείνουν σημαντικά την διάρκεια νοσηλείας. Η διεθνή βιβλιογραφία μας έχει δείξει πως ένα μεγάλο ποσοστό, πάνω το 50%, μπορεί να προληφθούν από βασικές πρακτικές πρόληψης. Αυτό το πρόγραμμα... αν μπορείς να εστιάσεις λιγάκι αυτό το πρόγραμμα, το πώς θα βοηθήσει στην αντιμετώπιση λοιμόξεων. Το πρόγραμμα αυτό, που είναι μια σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, θα εστιάσει στη δημιουργία ένα ψηφιακό σύστημα επιτήρησης, να μιλάμε όλη την ίδια γλώσσα και να μετράμε όλοι το ίδιο πράγμα με τον ίδιο τρόπο,
και στην εφαρμογή προγραμμάτων εκπαίδευσης για την βελτίωση των πρακτικών πρόληψης και κατά επέκταση της λοιμώξης. Ευχαριστούμε πολύ. Τάκης Κουλουβάρης θα μιλήσει για το τραύμα. Το τραύμα, για όσους δεν είναι γιατρούς, είναι η πρώτη αιτία θανάτου για νέους κάτω το 45. Πρώτη αιτία θανάτου και πρώτη αιτία αναπηρίας. Το 2015 στη βιογραφία φαίνεται 180.000 θανάτοι από πολυτραυματίες στις Ηνωμένες Πολιτείες, πάνω από 800.000 ασθενείς με αναπηρία, νέους ασθενείς με αναπηρίας. Ξεκινήσαμε πιλωτικά το 2016, μετά από μεγάλη προσπάθεια του καθηγητή Ανδρουλάκη από την Πάτρα, ο πρώτος που έφερε το ATLS στην Ελλάδα από το 1992, μια μεγάλη προσπάθεια να πείσουμε την Αμερική να μας το δώσει για τους φοιτητές, τους τελειόφοιτες φοιτητές. Ξεκινήσαμε δειλά-δειλά στο Ορθοπαιδικό Κέντρο Πινήσου Κάκος, στο Αττικό Νοσοκομείο, καθώς και στην Πάτρα. Μέσα σε 2 χρόνια εκπαιδεύσαμε 567 φοιτητές, με μεγάλη επιτυχία. Και στη συνέχεια τι σκεφτήκαμε? Πώς θα γίνει να το μεγαλώσουμε, πώς θα γίνει να το απλώσουμε. Η πρώτη συνάντηση, το πρώτο τηλεφώνημα που έκανε, ξεκινήσαμε από τον Πρίτανη, τον καθηγητή τον κύριο Δημόπουλο, τον πρόεδρο της ιατρικής, τον καθηγητή τον κύριο Σφικάκη, παθολόγοι 2. Αμέσως, μέχρι το μεσημέρι, από το πρωί που έκανε το τηλεφώνημα, είχε κλείσει η συμφωνία. Ναι, θα ανοίξουμε και όχι μόνο για όλους τους φοιτητές, όχι μόνο για την Αθήνα, αλλά θα προσπαθήσουμε για όλα τα πανεπιστήμια. Και ο πρόεδρος της ιατρικής παρακίνησε, κινητοποίησε όλα τα πανεπιστήμια. Μετά από τους φοιτητές, είπαμε τους διασώστες. Είχαμε σύμβουλό μας και είμαστε πολύ τυχεροί, και θα δώσω σε λίγο το λόγο στον καθηγητή τον κύριο Ντεγιάννη, που 30 χρόνια διοικούσε το μεγαλύτερο κέντρο τραύματος στην Νότια Αφρική, στο Μπαραγκουάναθ Hospital, και ξεκινήσαμε να πιάσουμε και τους διασώστες, να εκπαιδεύσουμε και το διασώστη. Το είπε ο κύριος Σπύρος πριν. Μετά από το διασώστη πήγαμε στις νοσηλεύτριες, έτσι ώστε να προσπαθήσουμε την πρώτη ώρα, τη χρυσή πρώτη ώρα, όπως αναφέρεται στη βιβλιογραφία, να αντιμετωπίσουμε τον πολυτραυματία. Έχουμε προγράμματα λοιπόν για τα επόμενα 5 χρόνια για τους διασώστες, για τους τελειόφοιτους φοιτητές ιατρικές, για τους τελειόφοιτες φοιτητές νοσηλευτικής, πιστοποιημένα προγράμματα εντατικά από την Αμερική. Έχουμε πρόγραμμα χειρουργικής προσομοίωσης, εκπαίδευση όπως γίνεται στους πιλότους και για χειρουργούς και για ορθοπαιδικούς και για αναισιολόγους, αλλά και για φοιτητές ιατρικής στο Πανεπιστημιακό Κέντρο Ακίσα, ξεκινάει στο Αττικό το νοσοκομείο, και έχουμε και υποτροφίες όπου στέλνουμε στη Νότια Αφρική γιατρούς, ορθοπαιδικούς, χειρουργούς, αναισιολόγους, όπου θα εκπαιδευτούν στο καλύτερο κέντρο τραύματος. Και εδώ θα ήθελα να δώσω το μικρόφωνο στον καθηγητή τον κύριο Ντεγιάννη να σας εξηγήσει γιατί στη Νότια Αφρική. Κύριε Ντεγιάννη, θέλετε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Το νοσοκομείο στο οποίο θα πάνε οι γιατροί, οι οποίοι θα σταλούν μέσω του Νιάρχου Foundation, είναι το μεγαλύτερο νοσοκομείο του Νοτιού Ημισφαιρίου και έχει 3.200 κρεβάτια. Και το trauma unit είναι το μεγαλύτερο trauma unit του κόσμου. Τώρα, γιατί να πάνε, θα μου πείτε, υπάρχουν 2 χώρες οι οποίες κάνουν registered τους χειρουργούς τραύματος. Η μία είναι η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες, και η άλλη είναι η Νότια Αφρική. Θα μου πείτε γιατί δεν πάνε στην Αμερική. Θα σας πω 2 λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι διότι οι Αμερικανοί στο τραύμα δεν είναι καλύτεροι από τους Νοτιοαφρικάνους. Ο δεύτερος όμως λόγος, ο οποίος είναι ο πρακτικός λόγος, εκτός του ότι άμα πας στην Αμερική λες ότι εκπαιδεύτηκα στην Αμερική, το οποίο πουλάει περισσότερο, είναι ότι όταν πας στην Αμερική δεν γίνεσαι registered, δεν αναγνωρίζεσαι σαν γιατρός, ώστε να μπορείς να κάνεις πρακτική εξάσκηση. Είσαι ένας απλός παρατηρητής. Και δεν είναι ωραίο να το βάζεις στο βιογραφικό σου και να μην έχεις αποκτήσει εμπειρία. Το σωστό πράγμα είναι να μπορείς να χειρουργήσεις όταν πας κάπου. Λοιπόν, στην Νότια Αφρική, όταν έρχονται οι γιατροί, χειρουργούν, έχουν τις ίδιες υποχρεώσεις που έχουν οι άλλοι γιατροί της μονάδος, δεν διαλέγουν τι θα κάνουν. Άμα είναι μέρα που θα κάνουν λάτζα, κάνουν την λάτζα. Άμα είναι μέρα που θα κάνουν εφημερία, κάνουν εφημερία. Κάνουν ακριβώς τα ίδια πράγματα. Θα μου πείτε, τώρα η πρώτη φορά που γίνεται αυτό το πράγμα είναι με το Ναϊάρχος Foundation? Όχι. Έχει γίνει με άλλες εταιρείες, διεθνείς εταιρείες, και το Ναϊάρχος Foundation άδραξε την ευκαιρία με τους γιατρούς που ήρθαν εκεί και τους administrators του Ναϊάρχος, άδραξε την ευκαιρία να κάνει το ίδιο πράγμα. Αρχίσαμε με τους στρατιωτικούς γιατρούς χειρουργούς της Γερμανίας εδώ και 19 χρόνια. Κάθε στρατιωτικός χειρουργός της Γερμανίας περνάει από το νοσοκομείο μας, όπου μαθαίνει όχι μόνο να αντιμετωπίζει τα τροχαία,
αλλά μαθαίνει να χειρουργεί ανθρώπους που έχουν πυροβοληθεί και ανθρώπους οι οποίοι έχουν μαχαιρωθεί. Και δυστυχώς σε όλη την Ευρώπη τώρα τελευταία βλέπουμε ότι υπάρχει μια αύξηση αυτού του τύπου του διατητρέοντος τραύματος. Λοιπόν, πρώτα ήταν οι Γερμανοί, έχει ακολουθήσει το Πανεπιστήμιο της Φιλανδίας, της πρωτεύουσας της Φιλανδίας, έχουν ακολουθήσει επίσης και το Society of Surgeons of Spain, οι οποίοι έρχονται και αυτοί. Θα ήθελα όμως να αναφέρω και κάτι άλλο. Πράγμα το οποίο αποδεικνύει πόσο καλή είναι η ιδέα να έρθουν οι γιατροί μας, οι γιατροί οι Έλληνες, οι γιατροί στην Νότια Αφρική. Αυτό είναι ότι οι Αμερικανοί, το μεγαλύτερο κέντρο τραύματος της Βοστόνης, από το Massachusetts General, στέλνει γιατρούς της στη Νότια Αφρική και κάνουν μέρος της εκπαιδεύσεως τους στο τραύμα. Και ο χρόνος που κάνουν τραύμα στο νοσοκομείο μας είναι ο χρόνος ο οποίος αναγνωρίζεται για την εκπαίδευσή τους στο τραύμα στην Αμερική. Αυτό νομίζω ότι τα λέει όλα, δεν χρειάζεται από τίποτα άλλο. Υπάρχει έλεγχος συνεχώς, υπάρχει επίβλεψη, οι γιατροί δεν έρχονται σε killing fields, υπάρχει επίβλεψη, υπάρχει morbidity, mortality πάρα πολύ συχνή και γενικά η ιατρική στη Νότια Αφρική, τουλάχιστον στο τραύμα, είναι σε ένα επίπεδο το οποίο μπορεί να ωφελήσει τους Έλληνες χειρουργούς. Ευχαριστώ. Να προσθέσω εδώ και να διαβεβαιώσω ότι μετά τα 5 χρόνια που έχει αναλάβει το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, συνεχίζει, και αυτή είναι ευτυχία, συνεχίζει το ελληνικό δημόσιο το πρόγραμμα. Έχει κλείσει, να σας διαβεβαιώσω κύριε Πολάκη, έχει κλείσει η συμφωνία για όλα τα προγράμματα και θα συνεχιστεί. Και αυτό είναι μεγάλο ευτύχημα. Αν θα μπορούσαμε λίγο χρόνο στον καθηγητή τον κύριο Ανδρουλάκη να μας πει, είναι 40 χρόνια στο πρόγραμμα, είναι ο πρώτος που έφερε, είναι εκεί. Κύριε καθηγητά, αν μπορείτε να μας πείτε 2 λόγια για την εμπειρία σας, για τους φοιτητές που τώρα στο Αμερικάνικο Κολέγιο Χειρουργών έχει μπει, μετά από την επιτυχία μας στους φοιτητές εδώ της Αθήνας, έχει μπει ότι να γίνεται προσπάθεια όλοι οι φοιτητές της Αμερικής να εκπαιδεύονται στον τελευταίο χρόνο. Ευχαριστώ. Μιλάμε για το τραύμα και όποιοι είναι κάποιες ηλικίες γνωρίζουν ότι το τραύμα ήταν ξεχασμένο, παραμελημένο, θεωρείται μια ασθένεια ή τύχη. Όμως το 1996 το Αμερικάνικο Κολέγιο των Χειρουργών θεώρησε ότι το τραύμα και το επεδέχθη ότι είναι μία χειρουργική νόσος. Θα ήθελα να σας πω ότι όλα αρχίσανε γιατί μέχρι το 1980 κάθε γιατρός αντιμετώπιζε τον τραυματία όπως αυτός νόμιζε, όπως αυτός ήξερε και όπως αυτός πίστευε. Όλα άλλαξαν όταν ένας ορθοπαιδικός, ο Dr. Steiner, πετούσε με το αεροπλάνο του στην Νεμπράσκα, έπεσε το αεροπλάνο, σκοτώθηκε η γυναίκα του, τραυματίστηκε αυτός και τα παιδιά του και 1 χρόνο μετά δήλωσε ότι εγώ και τα παιδιά μου μας αντιμετώπισαν σε ένα νοσοκομείο τοπικό, όμως εγώ μπόρεσα και έδωσα καλύτερη βοήθεια στην οικογένειά μου στον τόπο του τραυματισμού από ό,τι στο τοπικό νοσοκομείο. Και το σύστημα δεν είναι καλό και πρέπει να αλλάξει. Αυτό ήταν το ερέθισμα που πήραν γιατροί, όχι στο Χάρβαρντ, αλλά στην Νεμπράσκα. Και έκαναν το αρχικό πρόγραμμα, το ATLS, Advanced Trauma Life Support, το οποίο πήρε αργότερα το Αμερικάνικο Κολέγιο των Χειρουργών και το διέδωσε σε όλο τον κόσμο. Σήμερα, για να ξέρετε, έχουν εκπαιδευτεί περίπου 2 εκατομμύρια γιατροί και νοσηλευτές. Στην Φίλιο, στην Ελλάδα, έχουμε εκπαιδεύσει 10.500 γιατρούς και έχουμε κάνει 10 κέντρα εκπαίδευσης στα 6 πανεπιστημιακά νοσοκομεία, στα 2 στρατιωτικά 401 και 251, σε ένα ιδιωτικό νοσοκομείο
και στην Κύπρο. Ελπίζομαι ότι με την καινούρια δωρεά που συμπεριλαμβάνει όχι μόνο το ATLS, αλλά και το PHTLS και το ATCN, συμπληρώνει το όλο το φάσμα του τραύματος που ο Έλληνας θα μπορεί να αντιμετωπιστεί σε όλες τις φάσεις του τραύματος στη χώρα μας. Και γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω το Ίδρυμα που στέκεται συμπαράστασης και βοηθός σε όλους αυτούς που συμμετέχουν σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Και εμείς ευχαριστούμε εσάς για όλα όσα έχετε κάνει σε χώρο της υγείας. Παναγιώτη. Εγώ να σας πω κάτι, είμαι πολύ λίγο καιρό στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και καμιά φορά, ξέρετε, σε κάποιες παρουσιάσεις ή σε κάποια δελτίο τύπου μιλάμε πάρα πολύ για νούμερα. Δηλαδή λέμε, ή μιλάμε για τεχνικά στοιχεία. Λέμε, κάναμε αυτή τη δωρεά που στήχησε τόσα χρήματα και ή φτιάξαμε αυτό το κτίριο ή δώσαμε αυτόν τον εξοπλισμό. Και είναι ωραία τα κτίρια, πραγματικά, και ειδικά όταν είναι τα κτίρια του Ρέντζο Πιάνο και τα αεροπλάνα, αλλά πίσω από όλα αυτά, πίσω από όλα τα εκατομμύρια που ακούμε, στο δικό μου το μυαλό και προφανώς στο δικό σας, αλλά δεν βγαίνει πάντοτε στην επιφάνεια ή δεν το καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά, είναι ανθρώπινες ζωές. Δηλαδή, μια μόνο αεροδιακομιδή μπορεί να σώσει μια ζωή. Μία μόνο. Δηλαδή, μία μόνο φορά αν πετάξει ένα αεροπλάνο ή ένα ελικόπτερο, μπορεί να σώσει μια ζωή. Ένα σωστό ασθενοφόρο που θα έρθει στην ώρα του και θα φτάσει στην ώρα του, μπορεί να σώσει μια ζωή. Φανταστείτε πόσες ζωές μπορούν να σώσουν 143 ασθενοφόρα. Γι' αυτό, καμιά φορά λέμε τα νούμερα, για να τονίσουμε, και αυτός είναι ο σκοπός. Το λέει ο Ανδρέας πάντα. Καμιά φορά, επειδή αναφέρεται λίγο και επειδή περισσότερο μένουμε στο υπόλοιπο κομμάτι, το ξεχνάμε. Με τον Πάνο που μιλούσαμε με τον Βαζέο το πρωί, μιλούσαμε για 30.000 ασθενείς που χρειάζονται τη ραδιοθεραπεία, που είπε. 30.000 ασθενείς το χρόνο. Φανταστείτε για πόσες ανθρώπινες ζωές μιλάμε, που προσπαθούμε να βελτιώσουμε τη θεραπεία τους, τη διάγνωσή τους, τη ζωή τους την ίδια. Άρα, στο δικό μου το μυαλό αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι κυρίως το όφελος. Δεν το έχουμε αριθμητικά, αλλά μπορούμε να το φανταστούμε. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστούμε πολύ, Παναγιώτη. Ευχαριστούμε πολύ. Πρωτού ανοίξουμε για τις τελευταίες ερωτήσεις και κλείσουμε, ευχαρίστησα όταν ήρθαν όλους τους επισήμους επισκέπτες. Θα ήθελα να πω κάτι παραπάνω για τον πρόεδρο, τον κύριο Παυλόπουλο, ο οποίος τελειώνει η θητεία του, και θέλω να τον ευχαριστήσω, όχι μόνο σαν Ίδρυμα Νιάρχου, γιατί έχει σταθεί πάντα κοντά μας και τα παραλέει, και είμαι σίγουρος ότι θα τα ξαναπαραπεί, αλλά πάντα με ενδιαφέρον, πάντα να βοηθήσει, και τον ευχαριστώ σαν Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, σαν Ανδρέας και σαν Έλληνας πολίτης για τις υπηρεσίες που έχει προσφέρει στη χώρα μας, και άμα θέλει να πει δύο λόγια. Ανδρέα, εγώ σε ευχαριστώ πραγματικά για την εμπειρία που έζησα μαζί σας κατά τη διάρκεια της θητείας μου. Σε μια δύσκολη περίοδο για τον τόπο. Και εκεί κατάλαβα ότι σε αυτόν τον τόπο, για να χρησιμοποιήσω τον τίτλο μιας παλιάς ταινίας, υπάρχουν άνθρωποι. Και κυρίως υπάρχουν Έλληνες που μπορεί να ζουν έξω από την Ελλάδα, αλλά είναι Έλληνες γιατί καταλαβαίνουν το σφιγμό αυτού του τόπου, την αγωνία αυτού του τόπου, την αγωνία αυτού του λαού. Θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ περισσότερο και σένα και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για αυτόν τον πυλώνα που λέγεται υγεία. Από τις 4 δραστηριότητες που στηρίζουν, να το πω έτσι, τους 4 πυλώνες που στηρίζουν το αέτομα της προσφοράς του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, ο πυλώνας της υγείας έχει κάτι το πολύ ιδιαίτερο. Μη φάνει υπερβολικό αυτό που θα πω. Ακόμα περισσότερο και από αυτό που βρισκόμαστε σήμερα. Και το οποίο το έχω ζήσει από τον καιρό που ήμουν υπουργός. Γιατί αυτό που κάνατε, σε αυτή ιδίως την περίοδο,
είναι ότι στηρίξατε τον κοινωνικό ιστό και το κοινωνικό κράτος στην Ελλάδα σε μια στιγμή που το κοινωνικό κράτος και ο κοινωνικός ιστός σχημάζονταν. Και ξέρουμε ότι οποιοδήποτε έργο πολιτισμού σε μια ρημαγμένη κοινωνία δεν μπορεί να συμβολίζει απολύτως τίποτα. Αυτός ο τομέας, αυτός ο πυλώνας, στην ουσία, είναι ο δείκτης ευαισθησίας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος απέναντι στον άνθρωπο. Και κλείνω λέγοντας ότι και αυτό είναι ένα θέμα πολιτισμού. Δεν ξεχνάμε ότι ο ευρωπαϊκός μας πολιτισμός, ο δυτικός μας πολιτισμός, ξεκινώντας από την Ελλάδα, έχει στο κέντρο του έναν άνθρωπο. Τον άνθρωπο. Αν ο άνθρωπος αυτός δεν μπορέσει να υπερασπιστεί την αξία του, δεν μπορέσει να απτύξει ελεύθερα την προσωπικότητά του, κανένα έργο πολιτισμού δεν μπορεί να έχει αξία για αυτόν. Τα έργα πολιτισμού υπάρχουν για τον άνθρωπο που έχει αξιοπρέπεια και που δημιουργεί. Αυτός ο τομέας αυτό προσέφερε. Είναι ίσως, δεν υπερβάλλω, από όσα έχετε κάνει, ο πιο σημαντικός, και το γεγονός είναι ότι συνεχίζεται τώρα που η Ελλάδα βγήκε στο ξέφωτο, για να το πω έτσι, αλλά έχει ανάγκη. Θέλω να πω λοιπόν για μια ακόμα φορά, και δεν υπερβάλλω, Ανδρέα, καθόλου. Είμαι ευτυχής γιατί κοντά σας έζησα την εμπειρία του ότι ακόμα σε αυτόν τον τόπο υπάρχει παράδοση των μεγάλων ευεργετών. Κλείνουμε 200 χρόνια από την Επανάσταση, ουσιαστικά 200 χρόνια της πορείας του νεότερου ελληνικού κράτους. Ξέρουμε τι προσέφεραν οι πραγματικοί μεγάλοι ευεργέτες, οι εθνικοί ευεργέτες σε αυτή την πορεία. Αυτή την πορεία τη συνεχίζεται. Εύχομαι να υπάρξουν συμπαραστάτες. Χαίρομαι γιατί υπάρχουν συμπαραστάτες σήμερα, σαν και αυτό που βλέπουμε εδώ, γιατί δεν έχει σημασία το μέγεθος, αλλά η διάθεση ψυχής, το ενδιάθετο φρόνημα των ανθρώπων, όπως ο Θανάσης και η Μαρίνα Μαρτίνου, όπως κύριε Απερωτή, τους οποίους και εκείνους έχω γνωρίσει σε όλη αυτή τη διαδρομή. Μακάρι να έχετε συνεχιστές, γιατί το μεγαλύτερο, η μεγαλύτερη προσφορά του Δήματος Σταύρος Νιάρχος θα είναι να βρει συνεχιστές, γιατί μόνος του κανείς δεν μπορεί να τα καταφέρει. Πάντως αυτό που έχετε καταφέρει μέχρι σήμερα είναι πραγματικά μια εθνική προσφορά και γιατί όχι μια εθνική εμπειρία. Καλή δύναμη και ο Θεός μαζί σας. Ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πρωτού κλείσουμε, το ανοίγουμε σε ερωτήσεις γενικού περιεχομένου. Ό,τι ερωτήσεις θέλετε κάνετε, αν μπορούμε, απαντάμε. Έχει κανείς καμιά ερώτηση γενικά, είτε για την υγεία, είτε πιο γενικά. Η κυρία. Σεβασμιότατε Άγιοι Πατέρες, κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, κύριε Πρωθυπουργέ, κύριοι Υπουργοί Υγείας Ονίν και Οτέως, αξιότιμες κυρίες και κύριοι. Ονομάζομαι Λιδία Ιωαννίδου Μουζάκα, είμαι γιατρός, γυναικολόγος, μαστολόγος, πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Μαστολογίας, εταιρεία η οποία συμπλήρωσε προδημήνου 40 χρόνια παροχής επιστημονικού και κοινωνικού έργου στην Ελλάδα μας. Θερμότατα συγχαρητήρια για το έργο που κάνετε. Πραγματικά λίγο εξωπραγματικό μου φάνηκε, αλλά βλέπω πράγματι ότι γίνεται και πολύ σε έχω συγκινηθεί. Θα ήθελα να ρωτήσω εάν θα μπορούσατε να βοηθήσετε το Υπουργείο Υγείας. Είμαι εκπρόσωπος της Ελλάδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα τελευταία 5 χρόνια για τον καρκίνο του μαστού και τα κέντρα μαστού. Εάν θα μπορούσατε να βοηθήσετε το Υπουργείο Υγείας να πραγματοποιήσει στην Ελλάδα, χώρα μοναδική στην Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν το έχει, να κάνει τον οργανωμένο πληθυσμιακό έλεγχο των γυναικών με μαστογραφία για καρκίνο του μαστού. Εάν εφαρμοστεί αυτό το πρόγραμμα, πάρα πολλές γυναίκες από αυτές που χάνονται αδίκως δεν θα χαθούν. Ελπίζω να μπορείτε να το κάνετε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Απλώς να απαντήσω ότι γενικά και ειδικά με το μέγεθος αυτού του εγχειρήματος έχουμε πει ότι δεν μπορούμε κι άλλο. Απ' την άλλη, είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σπουδαίο και το οποίο, αν μπορείτε να κάνετε αίτηση, υπάρχουν οι τρόποι και να το κοιτάξουμε, κατ' εξαίρεση, γιατί είναι πραγματικά, ακούγεται πάρα πολύ σπουδαίο. Και δεν το λέμε έτσι, αλλά να κάνετε την αίτηση. Ευχαριστούμε. Κανείς άλλος? Καλησπέρα σας.
Χατζημαλής Παναγιώτης λέγομαι. Ως απλός πολίτης θα ήθελα να εκφράσω τα συγχαρητήρια για το ανθρωπιστικό και εθνικό έργο που επιτελείται. Όμως τα περισσότερα συγχαρητήρια είναι για την έννοια που είπατε ανθρωπιά. Άκουσα για τη συνεργασία δημόσιο και ιδιωτικού φορέα. Θα ήθελα να προσθέσω ένα τρίτο μέρος στη συνεργασία αυτή του εθελοντισμού. Με την ιδιότητα αυτή λοιπόν συμμετέχω σήμερα. Είμαι μέλος της μεγάλης διασωστικής ομάδας, ομάδα διαχείρισης κρίσεων, και θέλοντας να αναδείξουμε την πρωτοβουλία για την υγεία, επιλέξαμε 5 νησιά: Αγαθονήσι, Ψέριμο, Χάλκι, Κάσο, Κάρπαθο. Θα πάμε επί τριήμερο να εκπαιδεύσουμε τους κατοίκους σε πρώτες βοήθειες. Θα πιστοποιήσουμε 15 άτομα στη χρήση απεινιδωτή και θα προσφέρουμε δωρεάν από έναν απεινιδωτή τοπικά. Είμαστε πιστοποιημένοι ανενύπητες και χαίρομαι που ασχοληθήκατε με το τραύμα, διότι έχουμε περάσει και πιστοποίηση διαχείρισης τραύματος. Η ερώτηση μου είναι, εάν και εφόσον εκπληρούμε τα κριτήριά σας, θα μπορούσαμε να ενταχθούμε σε ένα πρόγραμμα παρεμφερούς υγείας με αυτό που σας προανέφερα? Λοιπόν, πρώτα ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί αυτό που λέτε για τον εθελοντισμό είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Όσον αφορά το δεύτερο σκέλος, με τον κύριο Κουλουβάρη, που είναι και υπεύθυνος του προγράμματος, πολύ ευχαρίστως να μιλήσετε, να το κοιτάξουμε. Αλλά το πιο σπουδαίο από όλα, ευχαριστούμε για τον εθελοντισμό και για τις ιδέες που έχετε. Και μπράβο σας. Παναγιώτη, μπορεί να δείχνεις. Ναι, όποιος είναι. Καλησπέρα σας. Το όνομά μου είναι Νατάσα Βρέκωση και είμαι πρόεδρος Σωματείου Αντιμετώπισης Παιδικού Τραύματος. Πριν πω το ερώτημά μου, θα ήθελα να σας συγχαρώ για όλα όσα κάνετε και θέλω προσωπικά να σας ευχαριστήσω, γιατί το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος μας έχει συμπαρασταθεί πολλές φορές τα τελευταία χρόνια. Ένα ερώτημα για τα ATLS σεμινάρια. Εάν συμπεριλαμβάνουν σεμινάρια για τα παιδιά, για το παιδικό τραύμα, εάν συμπεριλαμβάνουν τα APLS. Πολύ καλή ερώτηση. Σας Ευχαριστούμε. Ο Τάκης να απαντήσει. Ναι, υπάρχει ειδικό κεφάλαιο για το παιδικό τραύμα και εκπαιδεύονται όλοι και με σεμινάρια προσομοίωσης για τα παιδιά, αντιμετώπιση του παιδικού τραύματος. Πιστοποιημένο από την Αμερική. Είναι μέσα, είπες. Βεβαίως, βεβαίως. Και άμα θέλετε παραπάνω πληροφορίες με τον κύριο Κουλουβάρη ή μέσω του Ιδρύματος, αν μας στείλετε, πολύ ευχαρίστως να το κοιτάξουμε. Εγώ βλέπω κάποια νέα παιδιά πάνω. Θα ήθελα να βλέπω πιο πολλούς νέους ανθρώπους. Πάνε πάντα και κάθονται μακριά από τη σκηνή. Υπάρχει κάποιος από τους νέους που θέλει να κάνει μια ερώτηση? Όχι, Δεν υπάρχουν περίεργες ερωτήσεις. Εκεί. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Πυργελή Μαρία ονομάζομαι, είμαι επιστημονική διευθύντρια από την ΕΛΕΠΑΠ Αθήνας και εμείς σας ευχαριστούμε για όλα αυτά που έχετε προσφέρει τόσα χρόνια και για τη συμπαράστασή σας στο έργο αυτό που προσπαθεί να προσφέρει η ΕΛΕΠΑΠ. Ήθελα να ρωτήσω αν στο καινούριο Πανεπιστημιακό Παιδιατρικό Νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη θα υπάρχει κλινική αποκατάστασης με κλίνες inpatient ασθενών. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα κανένα νοσοκομείο που να έχει inpatient παιδιατρικές κλίνες αποκατάστασης. Ξέρετε κάτι γι' αυτό? Εγώ προσωπικά δεν ξέρω. Και εγώ θέλω να μάθω. Άμα θέλετε να απαντήσετε, εγώ δεν ξέρω. Γιατί όχι? Ποιο? Λοιπόν, ακούγεται πολύ καλό να το κοιτάξουμε αυτό. Να το κοιτάξουμε. Δεν το ξέρουμε. Η αλήθεια είναι, δεν το ξέρω. Ακούγεται τρομερά φυσικό αυτό το οποίο λέτε. Οπότε θα το κοιτάξουμε άμεσα. Και άμα θέλετε να αφήσετε και το όνομά σας να σας απαντήσουμε. Γιατί πραγματικά ακούγεται... Ο κ. Πολάκης έχει κάνει ερώτηση. Να τελειώσουν οι άλλοι. Διότι θα είναι δύσκολη. Οπότε ακούσουμε τους άλλους. Σηκώστε χέρια. Καλησπέρα, ονομάζομαι Φράγκο. Θερμά συγχαρητήρια και από μένα. Η μεγαλύτερη αύξηση σε περιστατικά υγείας τα τελευταία χρόνια αφορούν την ψυχική υγεία.
Επειδή δεν έχω ακούσει καθόλου την προσέγγιση σε αυτό το κομμάτι, θα ήθελα να γνωρίζω εάν υπάρχει ή κομμάτι της πρωτοβουλίας ή πρόβλεψη για κάτι πιο ευρύτερο στο θέμα της ψυχικής υγείας. Ευχαριστώ πολύ. Έχετε απόλυτο δίκιο και είναι κάτι το οποίο παγκοσμίως πλέον αρχίζει και γίνεται η εστίαση στη ψυχική υγεία. Δεν υπάρχει κάτι δρομολογημένο από εμάς ειδικά για αυτό το πράγμα. Έχουμε όμως μιλήσει, και εκεί μιλάω για τις συνεργασίες. Ένας από τους δωροδόχους μας είναι το Child Mind Institute στη Νέα Υόρκη, με τον κύριο Harold Koplevich, το οποίο κάνει τρομερή δουλειά για την ψυχική υγεία και ειδικά για τους νέους. Έχουμε ήδη μιλήσει, λοιπόν, όσον αφορά με το που αρχίσουν τα νοσοκομεία, να γίνουν προγράμματα με τοπικούς φορείς κιόλας, αλλά είναι ένα πράγμα το οποίο, ναι, το έχουμε και υπόψη μας και θα το κοιτάξουμε, αλλά και πάλι και στη συνεργασία με τους τοπικούς φορείς. Αλλά έχετε απόλυτο δίκιο. Ο κύριος Πικουλής. Και ευχαριστούμε που το αναφέρατε. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια για όλη αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που κάνετε. Πικουλής λέγομαι, είμαι καθηγητής χειρουργικής διευθυντής στο Αττικό Νοσοκομείο, στη χειρουργική, τρίτη χειρουργική. Συγχρόνως είμαι και διευθυντής επιστημονικά υπεύθυνος του Μεταπτυχιακού Προγράμματος Διαχείριση Κρίσεων Υγείας Παγκόσμια Ιατρική. Έχω δύο ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση είναι: επίγουσα ιατρική και ψυχοκλινική υποστήριξη στο πεδίο είναι το ζητούμενο και στον χώρο του μεταναστευτικού. Έχετε κάποιο σχετικό σχεδιασμό? Σε ποιο όριστο? Για το μεταναστευτικό. Εάν έχετε κάποιο σχεδιασμό για υποστήριξη στο πεδίο και στον χώρο του μεταναστευτικού, για επίγουσα ιατρική και ψυχοκοινωνική υποστήριξη. Όχι, δεν έχουμε. Κάνουμε πολλά προγράμματα που βοηθάει τα προβλήματα των μεταναστών, αυτού καθ' αυτού, αλλά όχι. Όσον αφορά αυτό το οποίο λέτε, όχι. Και εκεί και πάλι πιστεύω ότι εμείς βοηθάμε σε ορισμένα προγράμματα. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Και μια δεύτερη ερώτηση. Τη σύμπραξη δημοσίου ιδιωτικού τομέα που βλέπουμε ότι ξεκινάει στον χώρο της υγείας σε κομβικά νοσοκομεία, πώς θεωρείτε μπορεί να γίνει πράξη στον ακαδημαϊκό ιατρικό χώρο? Έχετε κάποιες σκέψεις, κάποιο σχεδιασμό γι' αυτό? Σκέψεις δεν έχουμε. Απ' την άλλη, έχουμε πάντα το ενδιαφέρον αν έρθουν σε εμάς προτάσεις και ιδέες στις οποίες μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε να επιτευχθεί. Μιλάμε για δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Εμείς ως φιλανθρωπικό ίδρυμα βοηθάμε καμιά φορά στο να ξεκινήσουν τέτοιου είδους ιδέες. Οπότε, αν έχετε προτάσεις, πολύ ευχαρίστως να τις ακούσουμε. Είναι κάτι το οποίο πιστεύουμε ακράδαντα. Η κυρία. Είμαι η Ζωή Γραμματόγλου, είμαι από το Σύλλογο Καρκινοπαθών ΚΕΦΗ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι πάλι εδώ μαζί σας. Πριν από 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, σε μια αντίστοιχη μάζοξη. Είχα θέσει το θέμα για τα κέντρα τελικού σταδίου τύπου hospice, όπως είναι στο εξωτερικό. Θέλω να ευχαριστήσω το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, γιατί είναι συμπαραστάτης σε όλες τις ΜΚΟ που κάνουν κάποιο έργο, ουσιαστικά μπαλώνουν τις τρύπες που θα έπρεπε να έχει η πολιτεία. Με τη δική μου παρέμβαση τότε είχε συσταθεί μια επιτροπή που δούλεψε κιόλας τον περασμένο χρόνο να εντάξει την ανακουφιστική φροντίδα από την αρχή της νόσου και αυτό έχει σταματήσει γιατί έγιναν γρήγορα εκλογές, ο κύριος Ξανθός δεν το ψήφισε και τώρα έχουν περάσει 6 μήνες και ξανά πάλι δεν έχουμε κανένα νέο τι σκοπεύει να κάνει η καινούργια κυβέρνηση, αλλά η ερώτηση είναι προς εσάς. Συνεχίζετε να έχετε αυτό το όραμα να γίνουν κέντρα τελικού σταδίου και στην Ελλάδα, γιατί αυτή τη στιγμή μόνο το Σπηλιοπούλιο είναι σαν δημόσιο. Είναι μια ανάγκη η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη, στην οποία πιστεύουμε, στην οποία, επειδή και στην Αμερική, την οποία ζω, και στην Αγγλία, όπως ξέρουμε, υπάρχει πολύ δεδομένο η όλη ιδέα του hospice και μιλάμε πάλι για αξιοπρέπεια του ανθρώπου. Ο Πάνος να μας πει λίγα λόγια για τις προσπάθειες που κάνουμε και άμα θέλει από το Υπουργείο να μας πούνε καμιά ιδέα, πολύ ευχαρίστως. Πάνο, πες άμα θες λίγα λόγια. Απλά το μόνο να προσθέσω είναι ότι ξεκινάμε με το νομικό πλαίσιο να στηθεί σωστά. Δυστυχώς η νομοθεσία στη χώρα μας έχει μείνει από το 1989 για αυτά τα κέντρα. Εδώ και 2 χρόνια στην Επιτροπή που και η κυρία Γραμματόγλου συμμετέχει, όλη η Επιτροπή εργάζεται προς αυτή την κατεύθυνση και η οποία θα καταλήξει σε ένα στρατηγικό πλάνο για την ανάπτυξη της ανακουφιστικής φροντίδας
η οποία θα παρουσιαστεί και στο Υπουργείο Υγείας. Ευχαριστούμε πάνω. Θα ήθελα να παρακαλέσω, επειδή είναι από το Υπουργείο εδώ σήμερα, να υπάρξει μία μέριμνα, να υπάρχουν κάποια κρεβάτια για τους ασθενείς τελικού σταδίου στα νοσοκομεία, γιατί αυτό το να βγάζουν τους ασθενείς με τα σωληνάκια από το νοσοκομείο έχουν δίκιο, πρέπει να αδειάσουν. Κάποια μέριμνα ή κατοίκον νοσηλεία να ενταχθεί στα νοσοκομεία. Δηλαδή το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό, όχι μόνο για τον καρκίνο, για όλες τις παθήσεις. Κοιτάξτε, καταρχάς η παρέμβασή μου θα είναι με σεβασμό στην εκδήλωση. Και θεωρώ ότι ο σεβασμός στην εκδήλωση έχει να κάνει με τον πατριωτισμό των ιδρυμάτων αυτών, των ευεργετών αυτών, των ιδιωτών αυτών. Γεια σας κυρία Περαιωτή, χαίρομαι πολύ σας ξαναβλέπω, που στηρίζουν τη χώρα και τη στήριξαν σε εποχές της κρίσης. Άρα λοιπόν δεν θα ήθελα να μπω σε επιμέρους διαδικασίες, γιατί εμείς ξαναβάλαμε μέσα τις λοιμώξεις που τις είχε βγάλει η πολιτική ηγεσία, αυτά που είπε ο Παύλος, γιατί τα κύκλωτα είναι έτσι ή αλλιώς. Θεωρώ ότι είναι ατέρμονο και λάθος στην ιερότητα μιας τέτοιας εκδήλωσης. Όμως επειδή έχουμε πολύ μεγάλη, γι' αυτό και δεν θα ξανατοποθετηθώ σε τίποτα. Όμως επειδή έχουμε πολύ μεγάλη ευαισθησία στους ογκολογικούς ασθενείς και ιδιαίτερη μέριμνα σε μια κοινότητα μιας ευπαθής ομάδας που πονάει νοσή και που σε σοκ μπαίνει και όλη η οικογένεια ενός ανθρώπου που περνάει αυτή τη διαδικασία. Γι' αυτό φροντίσαμε ως προς τη μη ταλαιπωρία τους πρώτον. Δεύτερον, φέρουμε νομικό πλαίσιο στο νομοσχέδιο στο τέλος του Φλεβάρη, αρχές Μάρτη, για την βοήθεια στο σπίτι και τι περιλαμβάνει αυτό, μετά από τις υγιείς και της Επιτροπής και ειδικών εμπειρογνωμόνων. Άλλωστε, στο νομοσχέδιο για τη δημόσια υγεία προβλέπονται και άλλα τέτοια πράγματα σε αυτήν την κατεύθυνση. Και επειδή όντως το χόσπις λείπει, τι είναι το χόσπις? Είναι περιστατικά τελικού σταδίου ή κομμάτι της παρηγορητικής ιατρικής ή της μέριμνας που δίνει στήριξη, γιατί υπάρχουν περιστατικά τα οποία ενδεχομένως στη μέση ελληνική οικογένεια μπορεί να αντιμετωπίσει στο σπίτι. Έχει την ψυχολογία, έχει τις αντοχές, έχει τη δυνατότητα και άλλα που δεν μπορεί. Άρα λοιπόν, στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, και χαίρομαι που είστε τόσο ευαισθητοποιημένος και υδρακόπουλοι σε αυτό, σημαίνει ότι θα ξαναπροστρέξουμε ενδεχομένως σε εσάς. Ένα νοσοκομείο της Αθήνας μετατρέπεται με την ίδια νομική μορφή την οποία έχει σε νοσοκομείο hospice, δηλαδή στο τελευταίο κομμάτι το οποίο πράγματι λείπει. Γίνεται προσπάθεια από την Ελληνική Εκκλησία, από φωτισμένους ιεράρχες να βοηθήσουν προς αυτήν την κατεύθυνση. Όμως το αντιλαμβάνεται η κοινωνία διαχρονικά, ξέρετε, δεν είναι κομματικό, δεν είναι παραταξιακό, ότι λείπει αυτό. Με το ολοκληρωμένο πλάνο, λοιπόν, θα έρθουμε και σε εσάς και σε άλλους, και με την ευκαιρία να πω ότι και για το τελευταίο κομμάτι της δωρεάς, το οποίο είχαν την ευγενή καλοσύνη να αποδεχτείτε την εισήγηση του κύριου Ρούσου, είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβει κανείς τι σημαίνει ΤΕΠ, επίγοντα περιστατικά, πώς διασυνδέονται, και ξέρει πολύ καλό ο κ. Πύρος, με το ΕΚΑΒ και τη διακομιδή, και τι σημαίνει για την ναυαρχία της υγείας, που πράγματι είναι ευαγγελισμός και δέχεται πάνω από 1.200-1.300 εισαγωγές σε κάθε εφημερία, να μπορεί να έχει ΤΕΠ σύγχρονα, τέτοια που από τη μία έξοδο να μπορεί να μπαίνει το ΕΚΑΒ και τα βαριά περιστατικά, από την άλλη είσοδο να μπορεί να μπαίνουν οι ασθενείς και οι συνοδοί τους, και νοσηλευτές, ιατροί, παραϊατρικό προσωπικό, διοικητικό προσωπικό, να κάνει με αξιοπρέπεια τη δουλειά του. Αυτά, σας ευχαριστώ εκ μέρους της ΗΠΑ διαχρονικά και δεν το ξεχωρίζω πάρα πολύ, και επαναλαμβάνω, σεβόμενος την εκδήλωση και τη στιγμή, σταματάω εδώ. Ευχαριστούμε. Άλλη ερώτηση? Χαίρετε. Μιας και μιλήσατε για νέους και ρωτάτε τους νέους, σε εσάς απευθύνομαι, πώς βλέπουν τα συγκεκριμένα γεγονότα, έχω να πω το εξής, έχω να κάνω ένα σχόλιο. Είμαι φοιτητής ιατρικής. Από την ώρα που ξεκίνησα να σπουδάζω, νιώθω ότι αυτή η χώρα πληρώνει για να με κάνει γιατρό. Παρ' όλα αυτά, στην πορεία κάτι γίνεται και δεν με απορροφά. Δηλαδή, δεν με ερημνά για να με απορροφήσει, να με απορροφήσει με τον κατάλληλο τρόπο. Έχω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί αυτή τη στιγμή με όλα αυτά που βλέπω, μου δίνεται ελπίδα να δουλέψω καλύτερα και να μείνω εδώ. Μου δίνεται ελπίδα για να μείνω εδώ.
Αυτά. Δεν υπάρχει καλύτερο δώρο για εμάς από τέτοια δήλωση. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς. Καλωσορίσματα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τον κύκλο σήμερα. Είμαστε αρκετή ώρα όλοι εδώ. Ξέρουμε ποιος είναι ποιος. Οπότε να πάμε απευθείας στο Γενικό Νοσοκομείο. Πρέπει να τι κάνεις, δεν είναι μόνο για μας, είναι και για τους... Σωστό. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από εσάς. Πάμε. Μάριος Θεμιστοκλέος από την Προεδρία της Κυβέρνησης. Παναγιώτης Πετρόπουλος από το Υπουργείο Επικρατείας. Γρηγορόπουλος Τάσος, διοικητής του ΓΝΑ Ευαγγελισμός. Χρυσούλα Λεμονίδου, Τμήμα Νοσηλευτικής Πανεπιστημίου Αθηνών. Νίκος Παπαευσταθίου, πρόεδρος του ΕΚΑΒ. Θόδωρος Μαραβέλιας, Ίδρυμα Σταυρονιάρχος. Βασίλης Τσάμις, Ίδρυμα. Γιώργος Αγουρίδης, Ίδρυμα. Έλιος Βασιλάκης, Ίδρυμα. Ευθύμιος Αναγνωστόπουλος, Νομικός Σύμβουλος Υπουργού Υγείας. Βασίλης Κοντοζαμάνης, Υφυπουργός Υγείας. Βασίλης Κικίλιας, Υπουργός Υγείας. Χρήστος Καραπλής, Υπουργείο Οικονομικών. Ειρήνη Καπελάκη, Νομικός Σύμβουλος της Υπουργού Παιδείας και Θρησκευμάτων. Μανώλης Σιγάλας από Hill International. Φέδων Περάκης από Hill International. Γιατί μας ακούνε για πρώτη φορά πολύ. Που είναι ο Project Manager για τα 3 κατασκευαστικά έργα, νοσοκομεία, της πρωτοβουλίας για την υγεία του Ιδρύματος. Ρούσος Χαράλαμπος, ιατρός, ή Πέτρα του Σκανδάλου. Βασίλης Κασκαρέλης, Ίδρυμα. Θεοκλής Ζαούτης, γιατρός, σύμβουλος Ιδρύματος Σταυροσνιάρχος. Χριστίνα Λαμπροπούλου, Ίδρυμα. Ανδρέα Τρακόπουλος, Ίδρυμα. Και Γιάννη Ζερβάκης, Ίδρυμα. Λοιπόν, να προχωρήσουμε αμέσως στο πρώτο θέμα, στην Κομοτηνή. Να αλλάξω και τα slides. Πού είμαστε? Έχουμε ολοκληρώσει τις μελέτες των έργων υποδομής. Έχετε ολοκληρώσει τις μελέτες των έργων υποδομής. Έχουν εγκριθεί και από το Υπουργείο Υποδομών. Η κύρωση επιμέρους σύμβασης δωρεάς έμαθα νωρίτερα από τον κύριο Πετρόπουλο ότι στις 10 του μηνός κατατίθεται, περνάει επιτροπές. Κύριε Ζερβάκη, μία πολύ μικρή διόρθωση. 11 από επιτροπές, για να είμαστε ακριβείς, 13 στην Ολομέλεια. 13 στην Ολομέλεια. Άρα, καλώς εχόντων των πραγμάτων, θα μπορούμε να πούμε ότι και αυτή η δωρεά μπαίνει σε φάση υλοποίηση στο τέλος της ερχόμενης εβδομάδας. Να σας πούμε ότι η οριστική μελέτη του έργου την παραλάβαμε από τον Ρέντζο Πιάνο. Θα την δούμε, θα την μοιραστούμε προφανώς και μαζί σας, προκειμένου αυτή να εγκριθεί και να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Θα ήθελα να έχω μία εικόνα για τη δημοπράτηση των κατασκευαστικών έργων. Πριν από την δημοπράτηση, εκκρεμεί η ολοκλήρωση τη διαδικασία των απαλωτριώσεων. Εκεί θα χρησιμοποιήσουμε την αναγκαστική υπαγωγή στο άρθρο 7α. Οι απαλωτριώσεις αναμένεται να ολοκληρωθούν τέλος Απριλίου και εκεί θα ξεκινήσουμε για την δημοπράτηση των έργων. Έχουμε εκκρεμεί το κτηματολόγιο, οι απαλωτριώσεις τέλος Απριλίου σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα, έτσι ώστε να προχωρήσουμε στα έργα. Οι απαλωτριώσεις θα μπουν ως προαίρεση, οπότε δεν θα επηρεάσουν το χρονοδιάγραμμα του έργου. Έχουμε κάποιο νέο σχέση με τις διαδικασίες που θα ακολουθήσουμε στην πορεία για την δημοπράτηση και την υλοποίηση ή όχι ακόμα? Δεν έχουμε κάτι συγκεκριμένο, γιατί είμαστε προετοιμασμένοι και για τα δύο ενδεχόμενα και αν χρειαστεί οτιδήποτε πάνω στο χρονοδιάγραμμα έτσι όπως είναι εκεί θα τηρηθεί. Είτε με τη λύση να πάει εργοταξιακό ρεύμα και να βοηθεί ο δρόμος, είτε αν πάμε με λύση που θα μπορέσουμε να βοηθηθούμε λίγο στη διαγωνιστική διαδικασία. Είναι οι προθεσμίες οι οποίες προβλέπει η σύμβαση, οι συγκεκριμένες προθεσμίες όπως προβλέπουν. Έτσι κι αλλιώς οι προθεσμίες αυτές έχουν μπει στον νόμο και ισχύουν. Και θα τηρηθούν αυτές. Ναι. Ωραία. Να προχωρήσουμε, αν δεν έχετε κάποιο σχόλιο, να προχωρήσουμε στο επόμενο, στο Πανεπιστημιακό Παιδιατρικό Νοσοκομείο. Εδώ η μελέτη προχωρά κανονικά, η οριστική μελέτη. Μάιο του 20 θα παραδοθεί και θα τη δούμε όλοι μαζί και πάλι. Προετοιμάζουμε τον νόμο, έχουμε ξεκινήσει ήδη τις συζητήσεις με την τέταρτη ΥΠΕ και δρομολογούμε και εδώ. Ακολουθούμε ακριβώς την διαδικασία, την πεπατημένη ότι ακολουθήσαμε για την Κομοτηνή,
προκειμένου και εδώ να οριμάσουμε και τα θέματα του οργανισμού, αλλά και τα θέματα στελέχωσης και ό,τι χρειάζεται προκειμένου να δημιουργηθεί αυτό το νέο νοσοκομείο. Μελέτες των έργων υποδομής. Οι μελέτες των έργων υποδομής βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην διαδικασία για την έγκριση περιβαλλοντικής αδειοδότησης στην αποκεντρωμένη διοίκηση. Σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα, αναμένεται να ολοκληρωθούν σε 2,5-3 μήνες από τώρα. Και όπως έχετε πει και εσείς, έχουμε από τη στιγμή που έχει κλείσει η Κομοτηνή την επόμενη εβδομάδα, που θα είναι και ένας οδικός χάρτης πώς θα πάμε στη Θεσσαλονίκη, θα αρχίσει να γίνεται το οργανόγραμμα και ο κανονισμός λειτουργίας για το παιδιατρικό της Θεσσαλονίκης. Ωραία. Να πω ότι πριν λίγο μίλησα με τον κύριο Καραγιάννη, που είναι πρόεδρος του Τμήματος Ιατρικής του ΑΠΙΘΙΤΑ, και νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε και το διάλογο μαζί τους, προκειμένου, δεδομένου ότι μιλάμε για πανεπιστημιακό, και καλό είναι στο επόμενο διάστημα να κάνουμε κάποιες συναντήσεις. Ξέρω ότι μίλησε και εσύ, Μαρία. Έχω μιλήσει και εγώ με τον πρόεδρο της Ιατρικής Σχολής, αλλά πριν από αυτό έχουμε ήδη συνεννοηθεί με τον Υπουργό Υγείας για το πώς θα κινηθούμε στην Θεσσαλονίκη. Εκεί είναι ένα θέμα που εμπλέκεται και το παιδείας. Αφού κλείσουμε λίγο τις επαφές στο επίπεδο του Υπουργού Υγείας, θα ακολουθήσουν οι συναντήσεις και σίγουρα η Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης θα είναι αυτή που θα παίξει πρωταρχικό ρόλο και στις επιτροπές και στη διαμόρφωση του οργανογράμματος της Θεσσαλονίκης. Ωραία. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Με διακόπτεται όπου έτσι προχωράω λίγο, γιατί καταλαβαίνω ότι Γενικό Νοσοκομείο Σπάρτης, προκαταρκτική μελέτη σε εξέλιξη, 18 Φεβρουαρίου είναι η ημερομηνία η οποία θα την παραλάβουμε. Εκτιμούμε ότι αρχές Μαρτίου θα μπορούμε να πάμε παρακάτω. Θα σας φέρουμε μέσα σε αυτό το διάστημα από 18 Μαρτίου και μετά το σχέδιο του κλινικού και κτηριολογικού προγράμματος, προκειμένου να το συμφωνήσουμε. Θυμίζω ότι εσείς εγκρίνετε το κλινικό και το κτηριολογικό πρόγραμμα για τη Σπάρτη, άρα θα σας το καταθέσουμε, θα έρθουμε, θα κάνουμε και μία παρουσίαση, όπως είχαμε κάνει και για το νοσοκομείο της Κομοτηνής και της Θεσσαλονίκης, προκειμένου να συμφωνήσουμε ότι αυτό θα είναι το νοσοκομείο και πάνω εκεί να κινηθεί όλος ο σχεδιασμός. Άρα εκεί στις αρχές Μαρτίου θα είμαστε σε επαφή προκειμένου να ορίσουμε αυτή τη συνάντηση. Κατά τα άλλα, όλα καλά σχετικά με τη Σπάρτη, όλα εξελίσσονται κανονικά. Ευαγγελισμός. Εδώ είναι η πρώτη δωρεά η οποία θα ολοκληρωθεί μέσα στο Μάρτιο. Εκκρεμούν κάποια κρεβάτια. Είμαστε πολύ χαρούμενοι, νομίζω όλοι είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Τέλη Μαρτίου θα είμαστε σε θέση να πούμε ότι κλείσαμε ένα κύκλο από τους 8 που είναι πλέον εδώ και να εστιάσουμε στους υπόλοιπους. Προφανώς θα πρέπει να ξεκινήσουμε και τη συνεργασία για τα ΤΕΠ και τα επίγοντα, να τα δρομολογήσουμε όλα αυτά. Να σας πούμε ότι στις επαφές που είχαμε με τον κύριο Μαρτίνο και την κυρία Περωτή, συμφωνήθηκε ότι θα δουλέψουμε εμείς, θα δουλέψουμε πάνω στο δικό μας σχεδιασμό, στο δικό μας χρονοδιάγραμμα και εκείνοι θα ακολουθήσουν το πλάνο πληρωμών το δικό μας. Άρα αυτό τι σημαίνει? Ότι είναι πάλι ένας ο φορέας, με εμάς θα μιλάει ο Ευαγγελισμός και εμείς θα συντονίζουμε τους δωρητές. Οι δύο νοσηλευτικές τώρα. Ορίστε, συγγνώμη. Βεβαίως, συγγνώμη. Ναι, ως νεομέλος κιόλας. Ήθελα να πω ότι υπάρχει ήδη πρώτο draft όσον αφορά τα αρχιτεκτονικά σχέδια, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί αν θέλετε. Χρειάζεται μια επικαιροποίηση, είτε από τον Νιάρχος, είτε από δεν ξέρω ποιος θα το αναλάβει ως έργο. Χρειάζεται μια επικαιροποίηση λοιπόν των αρχικών σχεδίων, τα οποία είχαν γίνει την εποχή, επειδή ξαναήμουνα το 2014-2015, είχαν γίνει τότε σε συνεργασία με τον κύριο Κυριακίδη από τη δωρεά της Εθνικής. Άρα, αν θέλετε, μπορούμε να σας τα παραδώσουμε αυτά τα σχέδια και εν συνεχεία να συνεργαστούμε πάνω σε αυτά τα σχέδια, να γίνει μια επικαιροποίηση και να τρέξει το έργο. Συμφωνώ σε αυτό, αν συμφωνείτε κι εσείς, γιατί μιλήσατε για συνέργειες, άρα η Εθνική Τράπεζα έχει κάνει μια προσπάθεια με τον Ευαγγελισμό. Να ευχαριστήσω και on the record τον κύριο καθηγητή, τον κύριο Ρούσο, που συνέβαλε έτσι ώστε το Νιάρχος να απλώσει λίγο παρακάτω και λίγο παραπάνω μάλλον την πατριωτική, εθελοντική προσφορά προς την κοινωνία. Από τη στιγμή που υπάρχει μια μελέτη έτοιμη, αν μπορεί να χρησιμεύσει έτσι ώστε να μαζευτούν οι χρόνοι, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Αρκεί να ξαναπώ για μία ακόμη φορά ότι στην εφημερία και Δρακόπουλο του Ευαγγελισμού μπαίνουν πάνω από 1.400, 1.200 με 1.300 παραπάνω. Κάθε εφημερία, συμπολίτες μας. Τα ΤΕ προφανώς είναι μιας άλλης
δεκαετίας, 20ετίας, μπορεί και 50ετίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό οι άνθρωποι που δουλεύουν εκεί πέρα μέσα, η κυρία Κοντανίδου ξέρει, αλλά και ο κόσμος σε αξιοπρεπείς συνθήκες να μπορεί να πηγαίνει στα ΤΕΠ και να δέχεται τις υπηρεσίες αυτού του φανταστικού νοσοκομείου. Προφανώς δεν πετάμε ποτέ τίποτα. Δεν θα θέλαμε ποτέ κανείς να πετάξει μια δουλειά που έχουμε κάνει εμείς ή δεν θα κάνουμε και εμείς το ίδιο. Θα πάρουμε αυτή τη μελέτη, θα τη δούμε, θα την εξετάσουμε, θα την αξιολογήσουμε προφανώς και θα την επικαιροποιήσουμε προκειμένου να πάμε παρακάτω. Νοσηλευτικές ΕΚΠΑ και Ευαγγελισμού. Εδώ κυρώθηκε με νόμο, σας ευχαριστούμε πολύ, 27 Ιανουαρίου. Άρα ήδη έχω έρθει σε επαφή με την κυρία Λεμονίδου και έχουμε συζητήσει και την κυρία Κοτανίδου. Θα πρέπει και πλέον με τον νέο διοικητή του Ευαγγελισμού θα πρέπει να κάτσουμε, να επικαιροποιήσουμε τα χρονοδιαγράμματα. Μπαίνουμε πλέον και εδώ σε φάση υλοποίησης, να τα βάλουμε κάτω, να δούμε τις προμήθειες, να δούμε όλες τις διαδικασίες και να ξεκινήσουμε να δούμε να υλοποιείται και αυτή η δωρεά. Απλώς να πω κάτι. Όταν μιλάς για ακυρώσεις νόμων, νομίζω πρέπει να το λέμε και πριν και τώρα, ότι γίνονται με τη σύμφωνη ψήφο και κυβέρνηση και μη κυβέρνηση. Το οποίο έχει σημασία, νομίζω, αυτό το οποίο λέγαμε για τις συνεργασίες και πριν και τώρα, με ευρεία πλειοψηφία. Το οποίο είναι, νομίζω, κάτι το οποίο μπορεί εμείς να το παίρνουμε ως δεδομένο, αλλά για τον κόσμο νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σπουδαίο ότι και πριν και τώρα υπάρχει ευρεία πλειοψηφία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Τα ΠΕΤ. Στα ΠΕΤ είμαστε στη φάση αξιολόγηση των προσφορών. Έχουμε κάνει συναντήσεις με τις δύο εταιρείες. Ναι, συγγνώμη. Έχουμε κάνει συναντήσεις με τις δύο εταιρείες και είμαστε έτοιμοι να πάμε στην επόμενη φάση, δηλαδή να οριστικοποιήσουμε την επιλογή μας. Έχουμε μιλήσει με την Επιτροπή του Ελληνικού Δημοσίου, η οποία προφανώς μας συμβουλεύει. Να επενθυμίσω εδώ, καλό είναι να σημειωθεί ότι το Ίδρυμα δεν επιλέγει, κάνει την οικονομική αξιολόγηση. Την τεχνική αξιολόγηση την κάνει πάντα το Ελληνικό Δημόσιο, μιας και εκείνος είναι ο τελικός χρήστης, έτσι, το Ελληνικό Δημόσιο θα τα αξιοποιήσει. Άρα λοιπόν, εμείς είμαστε σε φάση ολοκλήρωσης της αξιολόγησης. Πρέπει να έχουμε μια καλύτερη εικόνα στο άμεσο διάστημα, εντός Φεβρουαρίου αν γίνεται, για το χρονοδιάγραμμα στελέχωσης αυτών των χώρων, καθώς και των έργων υποδομής. Θυμίζω ότι οι χώροι που θα φιλοξενηθούν αυτός ο εξοπλισμός, αυτά τα μηχανήματα, είναι μέρος των υποχρεώσεων του Ελληνικού Δημοσίου. Και όπως έχουμε συμφωνήσει, θα πρέπει να έχουμε το χρονοδιάγραμμα, έτσι, προκειμένου να μην πάρουμε κάτι το οποίο δεν ξέρουμε πού θα τοποθετηθεί. Άρα εδώ θα ήθελα κάποια πρώτα σχόλια, πού βρισκόμαστε σε σχέση με όλα αυτά. Να αρχίσω λίγο από το θέμα του προσωπικού. Εντός της εβδομάδας ή αρχές της επόμενης εβδομάδας θα έχουμε ολοκληρώσει τον προγραμματισμό για το προσωπικό το οποίο χρειάζεται σε κάθε νοσοκομείο. Ήδη το Υπουργείο Υγείας έχει γίνει σε επαφή με τα νοσοκομεία τα οποία έχουν δώσει τις ανάγκες τους. Όσον αφορά τα έργα υποδομής, έχει απελευθερωθεί ήδη το κονδύλι από το Υπουργείο Υγείας έτσι ώστε να γίνει κλινικές μελέτες από την ΧΤΙΠ, από την τεχνική υπηρεσία που φτιάχνει τις υποδομές αυτές στα νοσοκομεία. Εκεί θα μπορέσουμε να δώσουμε μια καλύτερη εκτίμηση του πότε ακριβώς θα είναι, γιατί κάθε νοσοκομείο θα είναι διαφορετικό. Υπολογίζουμε πάντως ότι θα χρειαστούν 12 μήνες, αν υπάρχει μια ευχέρεια μια ευληγησία, να το πω, στη διαγωνιστική διαδικασία θα είναι στους 12 μήνες, αλλιώς θα έχουμε κάποια παράταση. Αυτό θα το ξέρουμε μέσα στις επόμενες μία εβδομάδα. Θα δώσουμε ένα ακριβές χρονοδιάγραμμα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω θα... Στο γνωστό ζήτημα του 4412 έχει υπάρξει νομοθετική πρωτοβουλία από το Υπουργείο Υποδομών και μόλις προχθές απάντησε η ΑΔΣ με κάποιες παρατηρήσεις. Θεωρούμε ότι αυτό το ζήτημα, εν πάση περιπτώσει, θα λυθεί πάρα πολύ σύντομα. Είναι κάτι που επανέρχεται από την αρχή των συσκέψεων. Κύριε Μαραβίλη, κοιτάω εσάς γιατί το ορθώς το θέτετε. Είναι απολύτως απαραίτητο για να εναρμονιστούν τα χρονοδιαγράμματα των νοσοκομείων. Είναι απολύτως απαραίτητο να υπάρξει αυτή η ρύθμιση προκειμένου να είναι δυνατή η υλοποίηση των έργων στις 12 μήνες που λέει ο κύριος Θεμιστοκλέους. Οκ, ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Οπότε θα είμαστε σε επαφή μέσα στο μήνα προκειμένου να πάμε παρακάτω. Αεροδιακομιδές ΕΚΑΒ. Να πω ότι έχουμε δουλέψει πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι και με το ΕΚΑΒ και με την πολεμική αεροπορία. Είμαστε πολύ κοντά να ολοκληρώσουμε τις συμβάσεις και να υπογράψουμε με τους δύο προμηθευτές.
Ειλικρινά, δηλαδή, η πολεμική αεροπορία αξίζει συγχαρητήρια. Έχουν αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο πάνω σε αυτό. Έχουν οδηγήσει, νομίζω, το συγκεκριμένο κομμάτι και τους ευχαριστούμε όλοι, νομίζω. Υπογράφουμε, λοιπόν, συμφωνούμε τις συμβάσεις. Η επιμέρους σύμβαση, πρέπει να τροποποιήσουμε την επιμέρους σύμβαση ώστε να αντικατοπτρίζει τις αλλαγές που έχουμε συμφωνήσει, γιατί ακόμα η επιμέρους αυτή σύμβαση μιλάει για την επισκευή. Μέσα στο Φεβρουάριο έχουμε συζητήσει ότι θα τα κλείσουμε όλα αυτά τα θέματα και θα προχωρήσουμε κανονικά στις παραγγελίες. Εκεί είμαστε και με αυτό και μας μένουν τα δύο εκπαιδευτικά προγράμματα για το τραύμα και τις λοιμώξεις και εδώ έχουν κυρωθεί οι συμβάσεις. Επικαιροποιούνται τα χρονοδιαγράμματα από τον κύριο Ζαούτη και τον κύριο Κουλουβάρη προκειμένου να προχωρήσουμε έτσι στα επόμενα βήματα. Υπογραφή μνημονίου της αναγέννησης και προόδου με την ΑΕΜΗ και το κλειό με τον ΟΔΙΠΗ που περιμένουμε μέσα στις επόμενες μέρες να ιδρυθεί και να πάμε παρακάτω, να συσταθεί, συγγνώμη. Νομίζω είμαστε καλά, είμαστε πάρα πολύ καλά. Αν καταφέρουμε και κλείσουμε αυτές τις εκκρεμότητες, τις μικρές εκκρεμότητες μέσα στο Φεβρουάριο, θα μπορούμε να εστιάσουμε στα ξενοδοχεία, έρχονται διαγωνισμοί, κατασκευές, για τα νοσοκομεία, ναι, συγγνώμη. Ναι, συγγνώμη, ναι, τα νοσοκομεία, ναι, αυτό το μπέρδευω πάντα. Θα πρέπει να εστιάσουμε στα νοσοκομεία. Τα επόμενα βήματα γίνονται, όσο πάμε παρακάτω, τα πράγματα γίνονται και πιο σύνθετα και καλό είναι να κλείσουμε αυτές τις τελευταίες εκκρεμότητες και να μας μείνει έτσι η ουσία. Γιάννη, να ρωτήσω κάτι, με συγχωρείς. Για την υπογραφή του μνημονίου συνεργασίας με την ΑΕΜΗ έχουμε προγραμματίσει για 5η 13 του μηνός το πρωί. Πρέπει να το ξέρετε, δεν ξέρω πώς πρέπει να κινηθούμε. Έχουμε ενημερώσει την ΑΕΜΗ, μπορεί, η διευθύνουσα και ο πρόεδρος. Δεν ξέρω αν πρέπει κάποιος από εσάς, απλώς το 13 είναι. Εντάξει, είστε καλά. Εντάξει. Ωραίο, ευχαριστώ. Ήταν και οι δύο εδώ πέρα σήμερα. Ναι. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Συγγνώμη, ναι. Ο κ. Δρακόπουλος έχει πολύ δίκιο. Η επόμενη συνάντηση, 18η συνάντηση, 5η 19 Μαρτίου. Έχουμε χρόνο αρκετό. Και η μεθεπόμενη, 19η συνάντηση, 5η 30 Απριλίου. Σας ευχαριστώ και πολύ και πάλι.